Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση. Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι στο μικρόφωνο Δημήτρης Καζάκης. Εάν ανησυχείτε, έχουμε να σας πληροφορήσουμε ότι ο κύριος Κατρούγκαλος μας διευκρίνησε ότι θα ακολουθηθούν οι οδηγίες και οι κατευθύνσεις των δανειστών. Όχι δηλαδή αν είχατε κάποια ανησυχία, κάποιο προβληματισμό σχετικά με τη διαπραγμάτευση και τον τρόπο που γίνεται από τον κύριο Κατρούγκαλο. Όχι δηλαδή, δεν ξέρω, σας κατανοώ, γιατί όπως και να το κάνεις. Δεν είναι εύκολη αυτή η ζωή και οπωσδήποτε δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε οτιδήποτε που δεν έχουν εγκρίνει δανειστές. Διότι πώς να το κάνουμε δηλαδή. Οι δανειστές ξέρουν καλύτερα από εμάς. Ποιοι είμαστε εμείς να ξέρουμε καλύτερα. Άσε που υπάρχουν και κάτι περίεργες ιστορίες ότι κάτι δεν ξέρω. Δεν ξέρω από πού προέρχεται όλο αυτό το πράγμα, αλλά κάποιοι θέλουν να πάρουν συντάξεις. Κάποιοι θεωρούν ότι η σύνταξη πρέπει να τους ικανοποιεί βασικές ανάγκες. Για ουρτάκι πολύ σου είναι. Για να μην σου πω ανευζαχάρεως. Δηλαδή, γιατί εντάξει, και το πολύ γλυκό δεν κάνει, ειδικά μετά από μια ηλικία. Ξέρετε, πίδρα πάρα πολύ και τέλος πάντων. Όπως και να έχει, πάντως ο κύριος Τσίπρας έφυγε σήμερα. Σε κάποια από αυτά τα ταξίδια δεν μπορεί να μείνει εκεί πέρα που πάει. Δεν ξέρω. Έχω έτσι μια προσπάθεια, κάνω μια προσπάθεια έτσι να το. Να έχω καλά όνειρα, ρε παιδί μου, αντί για τους εφιάλτες τους καθημερινούς. Δηλαδή λέω, πάει τον έπιασε, ας πούμε, Νετανιάχου, του βάλανε μια μπόμπα. Δεν ξέρω κάτι, ρε παιδί μου. Παντού βάζουν βόμβες. Εκεί δεν μπαίνει καμία. Έτσι αλλιώς χύμα η κατάσταση. Δεν υπάρχει θέμα δηλαδή. Πήγε ο κύριος. Ο κύριος Τσίπρας μετά τον κύριο Κοντζιά, βεβαίως. Εδώ μας έχουν στείλει κάποιες απόψεις του κύριου Κοντζιά,
Γκουντζιά τον έλεγε μια φίλη και συντρόφισσα που ήταν και κουμπάρα μου στη δεκαετία του 80. Δεν είχε άδικο. Γκουντζιάς με τα όλα του είναι. Λοιπόν, σχετικά με την Κύπρο και τα ευρύτερα ζητήματα του Αιγαίου. Αγαπητέ μου φίλε, που το επαναλαμβάνεις στο δημοσίευμα, πρώτον το δημοσίευμα το ξέρουμε. Δηλαδή, το τι ακριβώς θέσεις πρεσβεύει ο κύριος Κοτζιάς. Και επειδή με ρωτάς συνέχεια ποιος είναι αυτός ο τύπος και γιατί κτλ. Τυχαίνει να τον ξέρω από την δεκαετία του 80, όταν το έπαιζε ο αρχιμαρξιστής, το λέμε όπως είναι, λέμε αρχιβασανιστής, έτσι ακριβώς το ίδιο πράγμα, στο ΚΚΕ. Ήταν επικεφαλής της Ιδεολογικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Έφυγε με τη διάσπαση του 1989, όταν η νεολαία, κυρίως η ΚΝΕ, αλλά και σημαντικό μέρος στελεχών του κόμματος, του ΚΚΕ, έφυγαν, διαφωνώντας με τις επιλογές του ΚΚΕ σχετικά με την κυβέρνηση Τζανετάκη και Εθνικής Ενότητας μετά την Οικουμενική. Βεβαίως έφυγε από τα αριστερά, διότι ο κύριος Κοτζιάς ήταν πολύ επαναστάτης. Ήταν τόσο πολύ επαναστάτης που δεν ήθελε ούτε καν συμμαχίες. Βέβαια, μέσα σε μερικούς μήνες είχε ανακαλύψει το θαυμάσιο κόσμο των συμμαχιών με τον κύριο Πάγκαλο. Ο κύριος Πάγκαλος τον εισήγαγε στον κόσμο της διπλωματίας, όπου δεν είχε σχέση ο κύριος Κοντζιάς. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη τον προσέλαβε στο Υπουργείο Εξωτερικών ως σύμβουλο. Ήξερε ο άνθρωπος τι να κάνει, είχε γνώσεις περί αυτού, και από εκεί και πέρα λειτουργήσε ο σύμβουλος του κυρίου Πάγκαλου και μετά του κυρίου Γεωργίου Παπανδρέου, όπου τον πέτυχε στο Υπουργείο, στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ο κύριος Παπανδρέου τον πήρε μαζί του, τον θυμάμαι ακόμη να μας λέει στη δεκαετία του 2000, όταν ήταν αρχηγός ο Παπανδρέου. Μπορεί να το θυμάστε κι εσείς, θυμάστε την εποχή όπου κοντραρίστηκε ο Παπανδρέου με τον κύριο Βενιζέλο, τον Βαγγέλα παρακαλώ. Λοιπόν, όπου είχε βγει ένας τύπος και είχε πει τότε, ποιο θέλουμε, έναν πολιτικό σαν ηγέτη του Πασόκ. Ήταν μια αναμέτρηση περίπου όπως η αναμέτρηση των τεσσάρων υποψηφίων της Νέας Δημοκρατίας σήμερα. Έβγαζε πολύ γέλιο και εκείνη την εποχή. Λοιπόν, αλλά τότε ήταν δύο, ήταν πιο σοβαροί οι Πασόκοι. Σου λέγανε, εντάξει, παιδί μου, είπαμε να πάμε στην αναμέτρηση με δύο. Τέσσερις. Αλλά δεν είχα Παπαμιμίκο. Αν είχαν Παπαμιμίκο, μπορεί να είχαν και έξι υποψηφίους, δεν ξέρεις. Λοιπόν, τότε υπήρχε λοιπόν μια συζήτηση και είχαν βγάλει τον κύριο Κοτζιά, όπου ο κύριο Κοτζιά είχε βάλει το εξής δίλημα. Θέλεις ένα statesman, έναν αρχηγό του Πασόκ, ο οποίος να έχει το εκτόπισμα και τη διεθνή εμβέλεια του Γεωργίου Α. Παπανδρέου, ή έναν βλαχοδήμαρχο σαν τον Βαγγέλα τον είχε πει βλαχοδήμαρχο τον Ευάγγελο Βενιζέλο, και από τότε βεβαίως το μισό Πασόκ του την είχε στημένη. Βεβαίως ο κύριος Κοτζιάς ήταν κολλητάρι του Γεωργίου Παπανδρέου, μέχρι που ανέλαβε αυτό στην κυβέρνηση το 2010, το 2009 μάλλον, τον Οκτώβριο του 2009, και ο Βαγγέλας, που έλεγχε μέρος του μηχανισμού και των στελεχών, έβαλε ζήτημα για αυτόν τον τύπο να μην πάρει κυβερνητική θέση. Διότι πολύ απλά του την είχε φυλαγμένη από τότε που τον είχε πει βλαχοδήμαρχο. Όταν λοιπόν είδε και απόειδε ο κύριος Κοτζιάς ότι δεν υπούργευε ή δεν έπαιρνε κρατική δεσπόζουσα θέση στην κυβέρνηση Παπανδρέου, ξαφνικά ανακάλυψε το τροπάρι με το αντιμνημονιακό τροπάριο. Κάτι περίπου σαν τον κύριο Βαρουφάκη. Λοιπόν, και από τότε ανέλαβαν τα μέσα μαζικής αποβλάκωσης μαζί με τους αποβλακωθέντες και ηλιθιοθέντες πολιτικούς παράγοντες του αντιμνημονιακού στρατοπέδου να μας τον κάνουν πρώτη μούρη. Κανένας από αυτούς που σήμερα τον βρίζει ή τον αντιμάχεται, της λεγόμενης πατριωτικής αριστεράς μη βράσω, λοιπόν, δεν έχει ζητήσει συγγνώμη για το πλασάρισμα που έκανε σε αυτό τον αλητήριο τύπο, ο οποίος από το 2008 είχε εκφραστεί ενάντια στην Κύπρο και μάλιστα υπέρ του σχεδίου Ανάν, υπέρ μάλιστα ενός σχεδίου τετραχοτόμησης της Κύπρου. Δεν ήθελε μόνο τη διχοτόμηση, να γίνει
Πώς το λέμε, δηλαδή, το χάνουμε κιόλας. Σε τέσσερα κομμάτια ήταν υπέρ της λογικής προσέγγισης της Τουρκίας με τους όρους που θέτουν το ΝΑΤΟ και οι Αμερικανοί. Δηλαδή, όταν προσεγγίζεις τον Τούρκο, δεν μπορείς να έχεις κυριαρχικά δικαιώματα. Καταλαβαίνετε. Ως προς προσέγγισε ο ίδιος τον Μητσοτάκη, τον Μπάγκαλο, τον Παπανδρέου. Δεν έχεις κυριαρχικά δικαιώματα και προς Θεού δεν έχεις συνείδηση. Αυτός ο μέγας επαναστάτης που μας έλεγε επί Κουκουέ, έφυγε από τα αριστερά στο Κουκουέ. Ξέρετε, είναι από αυτούς τους αριστερούς που είναι πολύ γνωστό, όπως έλεγαν για τον παλιό πολιτικό της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης, τον Μπρούνα, ο οποίος έλεγε έτσι με πολύ στόμφο γερμανικό, όπως είναι και ο κύριος Κοτζιάς, ότι ποια είναι η διαφορά του Μπρούνα με το βιολί, ότι και οι δυο τα πιάνεις με το χέρι του αριστερά και το παίζει και παίζεις με το δεξί χέρι. Το ίδιο είναι με τον Κοτζιά. Από την εποχή που ήταν αρχιμάστορας, όχι του Σόλνες, αρχιμάστορας του μαρξισμού του Κουκουέ. Τότε δεν είναι τυχαίο ότι η παλιά γενιά, αυτοί που ήταν καχύποπτοι, κακώς σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί και δημιουργούσαν μια κατάσταση φιλυποψίας σε όλο το κόμμα, αλλά παρεά και πού πέφτανε μέσα. Λοιπόν, τον λέγανε Στάζι. Από εκεί και πέρα, το τι είναι ο καθένας, η ψυχή του. Αλλά με το γεγονός, η εξέλιξή του και η εξέλιξη του κύριου Κοτζιά, εμένα με βάζει κάθετες υποψίες από την εποχή που ο κύριος αυτός στρατολογήθηκε στην Ανατολική Γερμανία, πήγε στη Δυτική Γερμανία και από εκεί μας προσγειώθηκε στα ελληνικά πράγματα. Λοιπόν, αυτός είναι ο κύριος Κοτζιάς. Αυτός λοιπόν έπηγε κάτω τώρα στο Ισραήλ για να μπορέσουν να κλείσουν την μπίζνα. Η μπίζνα είναι πώς πουλάμε την Κρήτη και τα άλλα νησιά. Δηλαδή, πώς θα υπάρξει εγκατάσταση μόνιμων στρατιωτικών δυνάμεων στην Κρήτη. Ήδη ξεκινήσει με τα 126 σμιναρχία μάχης στο Ηράκλειο, όπου έκλεισε, επαρέμεινε όμως πυραυλική μονάδα αεράμινας, η οποία βεβαίως δεν προστατεύει το νοτιοανατολικό Αιγαίο, αλλά προστατεύει τις μονάδες drones που εγκατέστησε η πολεμική αεροπορία των ΗΠΑ στην εγκατελειμμένη κατά τα άλλα βάση της 126 μιναρχίας μάχης. Και τελείως τυχαία βεβαίως εποπτεύει ακριβώς και μάλιστα δημιουργεί ένα σοβαρό πλεονέκτημα έναντι των Ρώσων, γιατί τελικά όλα γίνονται για τους Ρώσους. Και όχι βέβαια μόνο για τους Ρώσους, αλλά και τους συμμάχους του. Την ίδια ώρα η μεγάλη συζήτηση γίνεται για το Καστέλι. Το παραμύθι που πουλάνε στους κατοίκους είναι ότι θα αναβαθμιστεί. Το Καστέλι θα πουληθεί μαζί με τους. Θα πάει το δρόμο των άλλων αεροδρομίων. Το Καστέλι είναι στρατιωτικό αεροδρόμιο παρεμπιπτόντος, το οποίο κλείνει και αυτό, αν δεν έχει κλείσει ήδη, και θα δοθεί σε Ισραηλινούς. Μην μασάτε, η όλη ιστορία έγινε με το γεγονός ότι αυτό θα παραδοθεί στα πλαίσια του δικτύου στρατιωτικών διευκολύνσεων που γίνονται προς το Ισραήλ. Γι' αυτό άλλωστε και οι Ισραηλινοί πολίτες, εργολάβοι στο επάγγελμα και επιχειρηματίες, φέτος το καλοκαίρι διέσωσαν πάρα πολλά ξενοδοχεία στην περιοχή του νομού Ηρακλείου, καθότι πήγαν σοριδών. Γιατί για λόγους ασφαλείας, αλλά και για λόγους φυλετικής υπεροψίας, οι Ισραηλινοί δεν καταδέχονται να προμηθεύονται απολύτως τίποτα από τον περιβάλλοντα χώρο, όπου εγκαθίστανται είναι πλήρως αυτάρκης σε εγκαταστάσεις, σε οτιδήποτε. Δεν βγαίνουν καν έξω από τα έμπεδα που δημιουργούν. Έτσι λοιπόν πήγαν οι Ισραηλινοί επιχειρηματίες να δουν και να κλείσουν τις δουλειές δημιουργίας των κατάλληλων υποδομών στο Καστέλι, στη Σμιναρχία, στο Ηράκλειο και αλλού, προκειμένου να υπάρξουν οι μόνιμες καταστάσεις που χρειάζεται η Ισραηλινή αεροπορία και οι ένοπλες δυνάμεις. Ποιος θα κλείσει τη δουλειά? Πήγε τώρα να κλείσει τη δουλειά εκεί. Και αν προσέξατε, αυτός ο μέγας αριστερός, ο Ερνέστο Μπού, λοιπόν, δεν έχει κανένα πρόβλημα με το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή και καθήν ώρα συναντιέται με τον Νετανιάχου ή τέλος πάντων με το καθεστώς των σιωνιστών στο Ισραήλ,
δεν έχει κανένα πρόβλημα την ίδια ώρα να διεξάγονται επιχειρήσεις κρατικής τρομοκρατίας εναντίον των πολιτών στη Γάζα, εναντίον των Παλαιστινίων στη Γάζα και φυσικά εναντίον της Δυτικής Οχτής. Μάλιστα, πρόκειται να αν συναντηθεί με τον Αμπού Αμπάς, θα συναντηθεί σε στρατιωτικό κλειό των Ισραηλινών που έχουν αποκλείσει την έδρα των Παλαιστινίων. Τόσο καλά, εάν ακούσετε έστω και κιχ να βγάζει ο μέγας αυτός αριστερός δημοκράτης, δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα, το καλό παιδί που του δώσαμε και άλλη ευκαιρία να μας αλλάξει τα φώτα, όλους αυτά λοιπόν αυτό το πράγμα, τότε δεν έχουμε παρά πραγματικά να πάρουμε ένα, και σας το λέω, έχουμε μεγάλη παραλάβη, βάλαμε κι άλλα γιατί κάποια χρησιμοποιήθηκαν, ξέρετε, τα προσθέσαμε τα αυτό. Ξηράφει να πάμε να κόψουμε όλοι μας το λαιμό μας, γιατί με τέτοιους που μας εκπροσωπούν σε τέτοιες καταστάσεις πραγματικά είναι να κόβεις το λαιμό σου να μην δεις τα χειρότερα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα βεβαίως εδώ μας λένε για την Πορτογαλία, μας έχουν στείλει για την Πορτογαλία τι γίνεται κτλ. Προσέξτε να δείτε τι ωραία δημοκρατικά που είμαστε σε αυτή την ευρωπαϊκή χελονόσουπα. Λοιπόν, προσέξτε τι ωραία είμαστε. Πρώτον, στις Βρυξέλλες για λόγους τρομοκρατικής επίθεσης των τσιχαδιστών που δεν έγινε ποτέ, κλείσανε τα πάντα επί 4 μέρες, λες και γινιότανε πόλεμος. Τα ανοίξανε μόλις χθες, αν θυμάμαι καλά, αλλά τέλος πάντων ίσως να ξανακλειστούν. Πάντως οι αρχές λένε εμείς δεν έχουμε καμία ευθύνη αν εσείς κυκλοφορείτε στους δρόμους. Βεβαίως. Γιατί να έχουν ευθύνη? Όχι, πέστε μου ρε παιδιά. Άμα εσύ επιλέξεις και βγεις στον δρόμο, δηλαδή να κάνεις μια βόλτα με το παιδί σου ή το σκύλο, τέλος πάντων στις Βρυξέλλες έχουν περισσότερα σκυλιά παρά παιδιά. Λοιπόν, τέτοιοι που είναι, τέτοια που έχουν. Αλλά εγώ αναρωτιέμαι, γιατί να έχει ευθύνη η κυβέρνηση? Πατήσεις μια νάρκη. Αν κάποιος εκεί κυνηγός, εκεί κοντά σε κάποιο πάρκο, κυνηγάει με όλμο 6 ιντσών. Τι πρόβλημα υπάρχει με την κυβέρνηση? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Εάν ένας από τους εκατοντάδες χιλιάδες προβοκάτορες μισθοφόρους που χρησιμοποιεί το ΝΑΤΟ είναι εκεί κοντά και έχει πάρει εντολή να δημιουργήσει χαμό, τι φταίει η κυβέρνηση? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Και ξέρετε, το εντυπωσιακό είναι ότι κανένας δεν θυμάται την ιστορία. Δηλαδή, κανένας δεν θυμάται ότι στο Βέλγιο, όπως και στη Γαλλία, υπήρχε η λεγόμενη επιχείρηση Γκλάντιο. Δηλαδή, το γεγονός ότι το ΝΑΤΟ οργάνωνε συστηματικά τρομοκρατικές ενέργειες, άλλοτε με προβιά βαθιά σκούρα μαύρη και άλλοτε με κόκκινη προβιά, προκειμένου να δημιουργήσει καταστάσεις αποσταθεροποίησης και ανατροπής σε αυτή τη γη. Και όχι μόνο. Στην Ιταλία, στην Ελλάδα, στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, παντού. Αυτή λοιπόν, και βεβαίως μας είπε και η Le Figaro, ότι ο μέσος Γάλλος κατά 80% πιστεύει ότι πρέπει να καταργηθούν τα ατομικά δικαιώματα διότι προέχει η ασφαλειά του. Βέβαια. Μας το πει η Φιγκάρο, η οποία μία μέρα, μάλλον την ημέρα που έγινε το βράδυ η τρομοκρατική ενέργεια, είχε κεντρικό τίτλο «Θα το δεχτεί ο Γάλλος το απολυταρχικό κράτος». Ήταν φιλοσοφικό το ερώτημα, τον είχε πιάσει τον εκδότη της εφημερίδας, τον είχε πιάσει έτσι η φιλοσοφική ίστρος, ένας φιλοσοφικός λίθος, του ήρθε στο κεφάλι, δεν ξέρω πώς του ήρθε, και το έγραψε λοιπόν, και το βράδυ έγινε ο κακός χαμός. Όλα αυτά είναι συμπτωματικά και δεν νομίζω ποιος είναι αυτός που θα τολμήσει να τα συνδέσει. Μα μην τώρα λέμε, και μην τολμήσετε, γιατί θα σας, ξέρετε, τιμωρία. 8 ώρες πρετεντέρι αυλεπή. Να σας γίνει το μυαλό νιανιά. Λοιπόν, ή τέλος πάντων, έστω κάποιον. Έχουμε κι άλλους, πολλούς. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, από εκεί και πέρα το βασικό ζήτημα που υπάρχει είναι ότι την ίδια ώρα που βεβαίως οι τρομοκράτες απειλούν τη ζωή μας, είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι το κλίμα αυτό για την τρομοκρατία είναι το ίδιο κλίμα που οικοδομούσε ο ναζισμός και ο φασισμός στην άνοδό του, με όλη τη συμβολή του επίσημου κράτους, γιατί κανένα φασιστικό κίνημα με εισαγωγικά, φασιστικό μόρφωμα δεν μπόρεσε να πάρει την εξουσία χωρίς τις πλάτες του κράτους, παρακαλώ, δεν βγήκε από την κοινωνία, και αυτοί οι νεοχλεχλέδες
ιστορικοί που μας λένε για φασιστικά κινήματα, ραζιστικά κινήματα, δεν ξέρουν που πάνε τα τέσσερα, δεν ξέρουν καν τι σημαίνει κίνημα. Και όλα αυτά τα πράγματα βέβαια τα ξέρουμε από παλιά. Δηλαδή η λεγόμενη κοινωνική υποστήριξη στον κοινωνικό περιθώριο. Το περιθώριο δεν παράγει κινήματα. Παράγει καταστάσεις αγριότητας και ακοτήτων. Από εκεί και πέρα λοιπόν, στην Πορτογαλία βεβαίως, που δεν τους τρομάζει κανένας τρομοκράτης, γιατί τον τρομοκράτη τον έχουν στην προεδρία της δημοκρατίας τους. Ο τρομοκράτης λοιπόν Καβάγιο δεν είναι, ναι, ο Σίλβα. Λοιπόν, τους είπε ότι όσο εγώ είμαι πρόεδρος, κυβέρνηση όπου έστω και εικονικά έχει πει όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο Ευρώ, δεν πρόκειται να υπάρξει. Οπότε τι έγινε με το έτσι γουστάρο, αφού κατέπεσε η κυβέρνηση μειοψηφίας του Κοέλιο, γιατί δεν είχε πλειοψηφία στο Κοινοβούλιο, ο κύριος Καβάκο, έτσι πως το λένε, στηρίζοντας τα ευρωπαϊκά ιδανικά στον πιο σκληρό χαρακτήρα τους, είπε το εξής: μέχρι τον Ιανουάριο του 2016, όπου θα γίνουν εκλογές για νέο πρόεδρο της Πορτογαλίας, εγώ δεν θα επιτρέψω κυβέρνηση. Οπότε όρισε, μάλιστα αποφάσισε να συνεχίσει η υπηρεσιακή κυβέρνηση να εφαρμόσει τα μέτρα που έχουν επιβάλει οι δανειστές. Κατά τα άλλα, δεν ξέρω αν έχετε προσέξει, έχει βγει από το μνημόνιο η Πορτογαλία. Βέβαια. Λοιπόν, από εκεί πέρα τώρα δίνονται προτάσεις και τέτοια πράγματα. Συναντιέται μάλιστα ο κύριος, πώς τον λένε αυτό το Σοσιαλιστικό Κόμματος, Αντώνιο Κώστα. Μάλιστα. Κώστας. Ναι, ο Κώστας πήγε εκεί πέρα στο Σίλβα. Μπας και κάνουν οτιδήποτε. Από ό,τι φαίνεται, δεν πιστεύω θα γίνει τίποτα. Θα γίνει ένα από τις γνωστές καταστάσεις τραμπάκουλων. Ναι, δεν έχει κατάληξη άλλωστε πουθενά. Είναι υπό... Ναι, ο κύριος Σίλβα δεν είναι υπεράνω αυτό το πράγμα, αν είναι δυνατόν δηλαδή. Τώρα να σκεφτόμαστε με όρους Πορτογαλίας. Τουλάχιστον με όρους Βόρειου Πόλου. Δηλαδή δεν είναι ένα ζήτημα. Αυτή είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Από την άλλη μεριά, στις διεθνείς, μια και είμαστε στα διεθνή δεδομένα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έτρεξε και προσέτρεξε στην Τουρκία. Μάλιστα, επειδή έχει μεγάλες ανάγκες αυτή τη στιγμή την Τουρκία, ξέρετε, εφοδιασμός δουλεμπόρων, εφοδιασμός τζιχαντιστών, όλα αυτά τα πράγματα κοστίζουν στην Τουρκία. Ειδικά τώρα που οι δουλέμποροι, μάλλον συγγνώμη, οι δουλέμποροι μια χαρά είναι. Οι τζιχαντιστές έχουν ένα πρόβλημα, διότι οι Ρώσοι τους κατέστρεψαν τις εγκαταστάσεις τροφοδοσίας και συγκέντρωσης πετρελαίου. Αμέσως η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε 3 δισεκατομμύρια, αποφάσισε να δώσει 3 δισεκατομμύρια στην Τουρκία για το προσφυγικό. Αν πάνε στους πρόσφυγες, να μου τρυπήσετε τη μύτη εμένα. Λοιπόν, αυτή λοιπόν από τη μία, και από την άλλη το ΝΑΤΟ, το οποίο βεβαίως αφού υιοθέτησε από την πρώτη στιγμή την εκδοχή της Τουρκίας για την κατάρριψη του σοβιετικού μαχητικού Σου-24, που τελικά διευκρινίστηκε ότι δεν ήταν από πύραυλο εδάφους αέρος, αλλά τελικά από κατάρριψη από F-16. Δύο F-16, τα οποία μάλιστα οι Τούρκοι είπαν ότι δεν ήταν στα πλαίσια αναχέτησης του αεροσκάφους, δηλαδή δεν ήταν, πώς να το πούμε, σε ρέντινες τα αεροσκάφη, απλά εκτελούσαν άσκηση με ζωντανά πυρά αερομαχίας εκεί κοντά, και τους δόθηκε η εντολή: κατεβάστε το ρώσικο αεροπλάνο. Τώρα για ποιο λόγο, όπως ξεκαθαρίζει το τοπίο, μάλιστα μάθαμε ότι τελικά ο ένας από τους δύο πιλότους παραδόθηκε στη βάση της Λατάκια από αγνώστους, παραδόθηκε ακμαίος, δηλαδή ζωντανός ο άνθρωπος, υγιής, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Βέβαια οι Τούρκοι είπαν ότι θα κάνανε κάθε... ξέραν ότι δεν είχε σκοτωθεί και ότι προσπαθούσαν να τον φέρουν, να τον πάρουν τα χέρια των Τουρκουμάνων, δηλαδή των Γκριζολίκων, τέτοιοι είναι αυτοί εκεί κάτω, Γκριζιλίκοι. Αποκαλύπτονται πάρα πολλά, τα οποία έχει μεγάλη σημασία. Το πρώτο είναι ότι τελικά οι Τούρκοι και οι Ρώσοι έχουν δίκιο. Δηλαδή οι μεν Τούρκοι λένε ότι παραβιάστηκε ο εναέριος χώρος της Τουρκίας, έστω και για 17 δευτερόλεπτα, ήταν πολύ για τους Τούρκους. 17 δευτερόλεπτα ολόκληρα. Και μάλιστα στην επιστολή που στέλνουν προς τον ΟΗΕ λένε χαρακτηριστικά ότι 10 φορές δόθηκε
στους Τούρκους, συγγνώμη, στους Ρώσους πιλότους, προειδοποίηση για να μην κάνουν παραβίαση του εναέριου χώρου της Τουρκίας, αλλά για 17 ολόκληρα δευτερόλεπτα παρεβιάστη, γι' αυτό και κατερρύφθη το ένα από τα δύο Σου-24 από τα F-16, το οποίο βέβαιως σύμφωνα και με αμερικανικούς αξιωματούχους καταρρίφθη μέσα στο έδαφος της Συρίας. Αλλά δίκιο έχουν και οι Ρώσοι, οι οποίοι λένε ότι δεν παραβιάστηκε ο εναέριος χώρος της Τουρκίας. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Α, είναι πολύ απλό. Οι Τούρκοι με το έτσι γουστάρο, για δικό τους λόγο, προχώρησαν σε αμφισβητούμενες περιοχές της Συρίας, δηλαδή στις περιοχές όπου δουλεύουν τα καλά παιδιά, οι τζιγαντιστές, δηλαδή οι συμμορίτες που ήρθαν ως μισθοφόροι από τη Δύση, προχώρησαν αυθαίρετα 5 κατά 5 μίλια, επέκταναν δηλαδή κατά 5 μίλια τον εναέριο χώρο τους, προκειμένου υποτίθεται να προστατεύσουν τα σύνορά τους. Καταλάβατε τώρα? Και ρίξανε το αεροσκάφος, έτσι, σύμφωνα με το γνώμονα αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλά δημοσιεύματα σήμερα που διευκρινίζονται όλα αυτά τα πολύ ωραία. Υπήρξε μια πολύ μεγάλη, να το πούμε, έντονη διαμαρτυρία και της Συριακής κυβέρνησης, η οποία μάλιστα κατήγγειλε για πολλωστή φορά, από ό,τι τουλάχιστον διάβασα, την Τουρκία για τη μονομερή αυτή κίνηση επέκτασης του εναέριου χώρου κατά 5 μίλια μέσα στο έδαφος της Συρίας. Αλλά το ΝΑΤΟ είναι εκεί βράχος. Δεν ξέρουμε πώς θα απαντήσει η Ρωσία. Μέχρι στιγμής η Ρωσία απάντησε, πέρα από τις δηλώσεις και όλα τα υπόλοιπα, πρώτον με το γεγονός ότι τελείωσε ο αγωγός Ρωσίας-Τουρκίας που σχεδιαζόταν ως εναλλακτικός αγωγός της Ουκρανίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μονομερώς οι Ρώσοι ακύρωσαν τη σύμβαση. Δεύτερον, έστειλαν ένα από τα δύο μεγαλύτερα πλοία του στόλου της Μαύρης Θάλασσας να κινείται στις ακτές της Συρίας με πυράβλους τύπου Cruise και Tomahawk, και εντολή να καταρρύπτεται οτιδήποτε μπορεί να αποτελέσει ιονή απειλή, όχι απειλή βεβαιωμένη, ιονή. Και αυτό το πράγμα δόθηκε στη δημοσιότητα. Ταυτόχρονα ενίσχυσαν την περιμετρική άμυνα της Λατάκια αλλά και των δυνάμεων που έχουν οι Ρώσοι με αντιεροπορικές συστοιχίες S-400, ώστε να μπορούν να καταρρύπτουν αεροσκάφη από την απογείωσή τους. Με την απογείωση παπ καταρρύπτουν μέσα στον τουρκικό έδαφος. Από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε τι άλλο θα συμβεί σε αυτή την ιστορία. Λέγεται ότι χτυπήθηκε το ρωσικό ελικόπτερο που πήγαινε να διασώσει τους πιλότους, αλλά αυτό δεν επιβεβαιώνεται, ούτε έχει δοθεί στοιχεία, δεν έχουν δοθεί στοιχεία του συγκεκριμένου ελικοπτέρου ή των συντριμμιών που έχουν γίνει, οπότε είναι μέσα σε ένα πόλεμο, κατά πάσα πιθανότητα εντάσσεται μέσα σε ένα πόλεμο προπαγάνδας αυτή τη στιγμή. Φυσικά η όλη ιστορία είναι ότι η Τουρκία προσπαθεί με κάθε τρόπο, πέρα από το να υπηρετήσει τα συμφέροντα του ΝΑΤΟ και να προκαλέσει την Τουρκία τη Ρωσία, τις πολεμικές αντιδράσεις της Ρωσίας, την ίδια ώρα προσπαθεί να κατοχυρώσει τα συμφέροντά της στην περιοχή, εξασφαλίζοντας τους δρόμους ενίσχυσης και υποστήριξης του Χαλιφάτου αλλά και των συμμοριτών που υποστηρίζει. Μην ξεχνάμε ότι την επομένη του χτυπήματος την επομένη του χτυπήματος στο Παρίσι, στη μοναδική χώρα του ΝΑΤΟ, μέλος του ΝΑΤΟ, όπου έγινε διαδήλωση υπέρ των τζιχαδιστών, ήταν στην Άγκυρα της Τουρκίας μαζί και σε άλλα χωριά ή πόλεις της βαθιάς ανατολής, της Ανατολίας, με τη σημαία του Χαλιφάτου. Υπήρξαν φωτογραφίες και όλα αυτά. Κανένας δεν θυμάται, ούτε οι δρόσοι αυτοί του ξέρουν ότι εκεί πέρα το Χαλιφάτο στρατολογεί μισθοφόρους από την Ευρώπη και την Ανατολή, από τη Δύση και την Ανατολή. Οπότε δεν τρέχει τίποτα, κανένα πρόβλημα. Από εκεί και πέρα περιμένουμε την απάντηση των Ρώσων, γιατί εάν δεν απαντήσει σημαίνει ότι πλέον κάνει πίσω
η Ρωσία. Ωστόσο η Ρωσία έδωσε την, έκανε μια φοβερή δήλωση ο Μετβέντεφ, εμπλέκοντας τους Τούρκους αξιωματούχους στο παράνομο εμπόριο πετρελαίου της, του Χαλιφάτου. Δεν ξέρω αν θα προχωρήσουν και σε άλλες αποκαλύψεις. Είναι γνωστό από την εποχή του Άσαντ ότι ο ίδιος ο Άσαντ και η Συρία πολλές φορές έχει κατηγορήσει τον ίδιο τον Ερντογκάν αλλά και το περιβάλλον του ότι εμπλέκεται σε όλες αυτές τις ιστορίες. Βεβαίως κανενός δεν ιδρώνεται αυτή. Δεν υπάρχει θέμα, ειδικά στη Δύση, γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι πίσω από την διευθέτηση αυτή είναι η Aramco. Η Aramco είναι μια γνωστή εταιρεία από τη δεκαετία του 50, αν θυμάμαι καλά. Ιδρύθηκε εκεί 49-50, αν θυμάμαι καλά, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Αλλά τι σημαίνει, είναι Arab and American Company, δηλαδή Αραβο-Αμερικανική Εταιρεία Διαχείρισης Πετρελαίων στη Σαουδική Αραβία. Ξεκίνησε. Λοιπόν, είναι ο τρόπος που οσμώνεται το καθεστώς της Σαουδικής Αραβίας με τα αμερικανικά συμφέροντα. Αυτή λοιπόν κινεί τα νήματα του Χαλιφάτου και της τροφοδοσίας με το ψεύτικο πετρέλαιο. Με το λαθρέο πετρέλαιο. Έχει μια σημασία να πούμε τα εξής. Ότι ο δρόμος που χτυπήθηκε από τους Ρώσους και χτυπήθηκε στην αρχή, δηλαδή μέσα στο Ιράκ και στη Συρία, δεν χτυπήθηκε ακόμη η περιοχή των 37 περίπου μιλίων που είναι μέσα στο τουρκικό έδαφος, αν και χθες ανακοίνωσαν οι Ρώσοι ότι πλέον επεκτείνουν το χώρο δράσης της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας οπουδήποτε κινούνται ύποπτα οχήματα του Χαλιφάτου και μέσα στο τουρκικό έδαφος. Αν το τηρήσουν αυτό, τότε θα δούμε μια κλιμάκωση οπωσδήποτε. Αλλά τι κάνανε, χτυπήσανε πάρα πολλά βιωτιοφόρα, πάνω από 1000 μέσα σε 5 μέρες του Χαλιφάτου και φυσικά τις εγκαταστάσεις δηληστήρια που έλεγχαν στα όρια Συρίας-Ιράκ, στο δρόμο δηλαδή προς τη Μουσούλη ή από τη Μουσούλη. Αυτό σημαίνει ότι ανακόπηκε η τροφοδοσία με πετρέλαιο τόσο προς τις δυνάμεις του Χαλιφάτου αλλά όπως και οπωσδήποτε και προς τη διεθνή αγορά που εξασφάλιζαν ροή χρήματος προς το Χαλιφάτο. Το ενδιαφέρον είναι ότι μάθαμε από τη διεθνή ασφαλιστική αγορά ότι ένας από τους πρώτους που αποζημιώθηκε από τα χτυπήματα των βιωτιοφόρων είναι πολύ γνωστός Έλληνας επιχειρηματίας που συνδέεται στενά με μεγάλη οικογένεια βαρώνων της Νέας Δημοκρατίας, εκ Κρήτης. Και ο Νον Νοήτο. Λοιπόν, αν γυρίσετε πίσω λίγο το μυαλό σας και δείτε στην απελευθέρωση των αδειών στα φορτηγά και στα βιωτιοφόρα, ψάξτε να δείτε τότε ποιος είχε δώσει μια μεγάλη παραγγελία για 750 φορτηγά και βιωτιοφόρα και θα τον βρείτε ποιος είναι αυτός ο τύπος και πού απασχολούνται τα φορτηγά αυτή τη στιγμή και τα βιωτιοφόρα. Και με Έλληνες οδηγούς, οι οποίοι βεβαίως είναι το μεροκάμπ του τρόμου, όπως καταλαβαίνετε, που κάνουν. Αλλά δεν είμαστε μόνο εκεί, διότι αυτά μεταφέρονται νοτίως της Τουρκίας και έρχονται περίπου στην περιοχή βόρεια, στην ακτή βόρεια της Κύπρου, όπου φορτώνονται σε μεγάλα πετρελαιοφόρα. Και επειδή εκεί είναι μετρημένα τα λιμάνια, δεν είναι εύκολο να πας και να φορτώσεις σε πετρελαιοφόρο, δεν ξέρω. Αν το εδώ Γιάννης, επειδή έχει υπηρετήσει στον εμπορικό ναυτικό, καταλαβαίνει ότι θέλει κατάλληλες λιμενικές εγκαταστάσεις. Δεν είναι μια εύκολη ιστορία. Πήγαμε στα ανοιχτά και φορτώσαμε. Δεν είναι έτσι. Θέλει αγωγό, ο οποίος να προωθείται. Εγκαταστάσεις τέτοιες ώστε να προωθεί το πετρέλαιο. Δεν είναι το χύνουμε και πάει. Όλα αυτά τα πράγματα. Φυσικά οι Αμερικανοί δεν έχουν δει απολύτως τίποτα. Οι Τούρκοι επίσης, το τουρκικό κράτος, κανένας δεν έχει δει τίποτα από όλα αυτά. Τα 1000 περίπου βιωτιοφόρα που κατέστρεψαν αυτοί, λέγεται, τουλάχιστον από τη διεθνή αγορά ξέρουμε, από τα συμβόλαια που κλείνονται στην παράλληλη αγορά στη Νέα Υόρκη, λέγεται ότι είναι πάνω από 5.000 βιωτιοφόρα στην περιοχή, τα οποία κάνουν την δουλειά αυτή πάνω κάτω. Αν σκεφτείτε ότι η διαδρομή αυτή δεν είναι πάνω περίπου στα 100-130 χιλιόμετρα, 6.000 βιωτιοφόρα, 5 με 6.000 βιωτιοφόρα είναι συνεχής διαδρομή βιωτιοφόρο σαν μια τεράστια κάμπια. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, αυτά τα πράγματα όχι μόνο από το δορυφόρο εντοπίζονται, έτσι, αλλά και
Ο περαστικός να είσαι, σου λέει, κάτσε ρε, πού είναι, από πού περνάνε όλα αυτά τα πλοία. Ωστόσο τα βιτιοφόρα. Φυσικά χωρίς χαρακτηριστικά, χωρίς πινακίδες, χωρίς διακριτικά άλλα. Περνάνε μέσα από το τουρκικό έδαφος, κατά τα άλλα βεβαίως κανένας δεν έχει θέσει θέμα στην Τουρκία. Τι γίνεται με όλα αυτά τα πράγματα, με όλο αυτό το ληστοσημωρητικό, τη ληστοσημωρητική δράση. Ωστόσο, πείτε ότι το κάνουν αυτό, φορτώνεται το πλοίο στο πετρελαιοφόρο. Έτσι, το πετρελαιοφόρο αυτό δεν μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Δεν μπορεί να πα σε ένα καράβι το οποίο να έχει μετατραπεί στο να φορτώνει πετρέλαιο. Πρέπει να έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές και αρκετή ποσότητα, γιατί δεν συμφέρει τα πολλά παρεδώσε, πηγενέλα μάλλον, όχι μόνο λόγω κόστους, αλλά και λόγω εντοπισμού. Έτσι λοιπόν, οι εφοπλιστές έχουν δημιουργήσει 3 με 4 εταιρείες στη Μάλτα, παρακαλώ, όπου είναι offshore και δεν... αλλά τους επιτρέπεται και μάλιστα με έδρα ένα δικηγορικό γραφείο στη Μάλτα. Υπάρχει συγκεκριμένη και... πώς το λένε, διεύθυνση και τα πάντα. Λοιπόν, έχουν φτιάξει λοιπόν αυτές τις εταιρείες, τελείως τυχαία, είναι όλες στο ίδιο δικηγορικό γραφείο. Δηλαδή, σκέφτεσαι μερικές φορές, γαμώτο μου, βγάζουν τα εκατοντάδες εκατομμύρια, για να μην πω δισεκατομμύρια τη ζωή του. Πληρώστε 3 δικηγόρους, πανάθεμά σας δηλαδή. Τέλος πάντων, η οποία νοικιάζει, επινοικιάζει ή αγοράζει τέτοια πετρελαιοφόρα, φορτώνεται με κόσμο της κακιάς συμφοράς από όπου τον βρει και το στέλνει να το φορτώσει. Ποιοι είναι πίσω από αυτή την εταιρεία? Πηγαίνετε στην ακτή του Πειραιά, δείτε ποιοι έχουν τα μεγαλύτερα γραφεία ναυτιλιακά και θα δείτε αυτούς που είναι πίσω από τις εταιρείες και κάνουν το λαθρεμπόριο αυτό. Έχουν χτυπηθεί από αεροπλάνα και όχι με τίποτα άλλο. Χτυπήθηκαν από τα αεροπλάνα της Λιβύης, μάλλον μια φατρία της Λιβύης, εκείνης της φατρίας που αναγνωρίζει η Δύση ως νόμιμη κυβέρνηση. Γιατί χτυπήθηκαν? Για τον πολύ απλό λόγο το ότι έχουν κλείσει συμφωνία. Ένα από τα δηληστήρια τα οποία νομοποιεί αυτό το παράνομο πετρέλαιο, διότι προσέξτε, πηγαίνει το πλοίο, παραλαμβάνει το πετρέλαιο, σωστά? Πολύ ωραία. Πώς το πουλάει? Πρέπει να έχει νόμιμα παραστατικά. Ποιος το δίνει, ο Χαλιφάτος? Όχι. Θα πρέπει λοιπόν να το δώσει κάπου. Θα πρέπει να πάει σε δηληστήρια, να δοθεί και να νομοποιηθεί αποδεχόμενη πλαστά χαρτιά το δηληστήριο. Αποδεχόμενη πλαστά χαρτιά. Ποια είναι τα δηληστήρια αυτά που κάνουν αυτή τη δουλειά? Εφόσον πρόκειται για την Aramco, πρώτα για κύρια η Motor Oil εδώ στην Ελλάδα. Μαζί με τα ΕΛΠΕ και μαζί βεβαίως με φυσικά, γιατί Κόλλος και Βρακή είναι όλοι αυτοί, τα δηληστήρια στην Ελλάδα. Τα δηληστήρια στην Ελλάδα είναι νούμερο ένα στο ξέπλυμα μαύρου πετρελαίου. Λαθρέου δηλαδή, πετρελαίου. Η δεύτερη είναι τα λεγόμενα πρώην κρατικά δηληστήρια της Λιβύης, όπου εκεί πλέον, μάλιστα και σύμφωνα με τη διεθνή ιδιοσιογραφία, τα ελέγχει, οι τζιχαδιστές τα ελέγχουν. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο εύκολο είναι και τελείως συμπτωματικά το βασικό συμβόλαιο μεταφοράς πετρελαίου το έχει ο κύριος Μελτσανίδης, ο οποίος χτυπήθηκε κιόλας από αεροπλάνα, αλλά εμάς δεν μας νοιάζει. Ερνέστο! Λοιπόν, από εκεί και πέρα βεβαίως υπάρχουν και τα δηληστήρια Τζέντα κάτω Σαουδική Αραβία, που και αυτά ελέγχονται από την Aramco και βεβαίως είναι πανεύκολο στη Σαουδική Αραβία, εξίσου εύκολο μάλλον, να νομοποιούνται. Αλλά είναι μακριά. Είναι μακριά. Τα πιο κοντινά είναι τα ελληνικά και βεβαίως μέσω των ελληνικών, εύκολα μετά, δια του καρτέλ των δηληστηρίων με έδρα τη Μασάλια, διοχετεύονται προς την Ευρώπη. Τόσο ωραία είναι τα πράγματα. Και τι κάνανε οι Ρώσοι? Πήγαν και τους χτυπήσανε. Πατήσαν τη σιγοκουφολιά δηλαδή. Το καταλάβατε γιατί έγινε ο κακός χαμός? Αυτή είναι η όλη ιστορία. Και γιατί τρέχει τώρα ο Τσιπιρίπο? Τρέχει ο Τσιπιρίπο για να βάλει και τους Ισραηλινούς στο παιχνίδι και να μην γενικευτεί ο κακός χαμός. Διότι οι οικογένειες εδώ πέρα, οι γνωστές επιχειρηματικές οικογένειες που ξέρετε, με τον κόπο του υδρότα του άλλου γίνανε αυτό που γίνανε, και αφού πνίξανε καραβιές ναυτικούς, σκοτώσανε κόσμο, λαιλατίσανε αυτή τη χώρα, ξέρετε, με όλα τα ευγενή μέσα του επαγγέλματος, θα πρέπει να διασώσουν το βασικό μερίδιο τρελού χρήματος. Πολύ δε περισσότερο όταν οι τράπεζες με τις οποίες, γιατί προσέξτε, πουλάω εγώ το πετρέλαιο, σωστά? Πολύ ωραία, το πουλάω. Τα λεφτά?
δεν πρέπει να πάνε προς το Χαλιφάτο και από το Χαλιφάτο. Πώς θα γίνει αυτή η ιστορία? Άρα λοιπόν θέλω μια τράπεζα να με ξεπλένει, να μου ξεπλένει το χρήμα. Ποιες καλύτερες από τις συστημικές τράπεζες στην Ελλάδα και στην Κύπρο? Γιατί νομίζετε ότι ο απόγονος του Άιχμαν, δηλαδή ο Άκερμαν της Deutsche Bank, έχει αναλάβει σε μια τετοκλασάτη συστημική τράπεζα στην Κύπρο? Έφυγε από την Deutsche Bank και πήγε και ανέλαβε πού? Σε μια χρεοκοπημένη τράπεζα της Κύπρου. Για ποιο ρε παιδιά λόγο? Γιατί του αρέσει το περιβάλλον? Έχει 45 σκυλιά και τα μολάει εύκολα και έχει άπλα εκεί για να τα μολάει? Για ποιο λόγο? Πέρα από τα γεωστρατηγικά συμφέροντα της Γερμανίας φυσικά και όλο το παιχνίδι, είναι το χρήμα. Ρε, τεράστιο χρήμα από αυτό το Χαλιφάτο. Και τι κάνανε οι Ρώσοι? Αυτό που θα κάνει κάθε σοβαρός με επιτελικά σχεδιασμένα χτυπήματα. Τι με ενδιαφέρει? Δεν με ενδιαφέρει μόνο να ανακόψω την προέλαση του εχθρού. Με ενδιαφέρει να τον ακινητοποιήσω και να τον τζακίσω ολοκληρωτικά. Πώς τον ακινητοποιείς? Του χτυπάς τον τρόπο που προμηθεύεται καύσιμο και φυσικά τον τρόπο που προμηθεύεται χρήμα έναντι καυσίμου και φυσικά νερά. Θα δείτε ότι το επόμενο βήμα θα είναι το χτύπημα των πηγών νερού που ελέγχει το Χαλιφάτο. Από εκεί και πέρα βεβαίως, όλα τα υπόλοιπα πηγαίνουν ρολόι. Οι κυβερνήσεις εδώ προστατεύουν όλο αυτό το συνοθήλευμα και εμείς καθόμαστε και συζητάμε τώρα αν η σύνταξη θα επιβιώσει ή δεν θα επιβιώσει. Να παρακαλάτε στο Θεό της Ελλάδας. Να παρακαλάτε στο Θεό της Ελλάδας να μην μπλέξουμε σε αυτή την αναταραχή που έρχεται μπροστά μας αυτή τη στιγμή και που δεν θα αφήσει τίποτα όρθιο. Γιατί δεν μου λέτε ρε παιδιά, εσείς όλοι οι πανέξυπνοι, όλοι εσείς που έτσι αυτό με το σπινθυροβόλο βλέμμα της εξυπνάδας που λέτε ότι μας προστατεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, αυτοί δεν μας μετατρέψανε σε χωράφι τώρα στο προσφυγικό? Δεν τα ισοπεδώσαν όλα, μετατρέποντας την Ελλάδα σε χώρο υποδοχής αντί για την Τουρκία? Τι τους στοιχίζει να μετατραπεί η χώρα σε παρανάλωμα το πυρός σε περίπτωση κλιμάκωσης των επιθέσεων ή αν θες της αναμέτρησης με τη Ρωσία? Τι τους κοστίζει? Ίσα ίσα. Και ποιος θα τους εμποδίσει? Εσύ που σου κάνει μπου ο Σόιμπλε και τα κάνεις επάνω σου 3 φορές την ημέρα? Ποιος θα τους εμποδίσει? Και τα άλλα βεβαίως εμείς ασχολούμαστε με τα δικά μας. Τι μας νοιάζουν εμάς αυτά? Μας νοιάζουν? Όχι βέβαια. Όχι. Τελικά τι έγινε με τη Δημοκρατία? Έφυγε ο Παπαμιμίκος ή έμεινε? Δηλαδή θα μου μείνει παιδικό τραύμα? Δηλαδή κάντε μου κάτι. Παπαμιμίκος. Τέλος πάντων, επειδή μου το λένε εδώ οι φίλοι που μου στέλνουν τα μηνύματα, όπως και να έχει, να σας πω κιόλας ότι η επικοινωνία με την εκπομπή, για όσους θέλουν να το ξέρουν ή θέλουν να στείλουν κάποιο μήνυμα, είναι με το μικρόφωνο, με κάπα, μικρόφωνο dk@gmail.com. Όπως και να έχει, μπορείτε να στείλετε κάποιο email και να συζητήσουμε το μήνυμα σας. Εδώ δεύτερον υπάρχει και το 210-3428-676, 210-3428-676, για τυχόν επικοινωνία ζωντανή με την εκπομπή. Από εκεί και πέρα, να διευκρινίσουμε κάτι το οποίο μας το λένε πάρα πολύ. Δεν άκουσα εγώ ίδιος, διότι βρισκόμουν στην Κρήτη από την Παρασκευή μέχρι και τη Δευτέρα. Δεν το άκουσα ειδής, πώς λέτε, ότης, τέλος πάντων μην το σκοτώνουμε τη γλώσσα, τη σκοτώνουμε, άσε να μην την δολοφονήσουμε τελείως, εντελώς, αλλά δεν ισχύει αυτό που μου γράψατε, ότι έγινε ζωντανή πρόσκληση στον αέρα, ζωντανή, αυτό εννοώ, του κυρίου Λιάτσου προς εμένα για αναμέτρηση με τον κύριο Μουσουράκη, δεν θυμάμαι το όνομά του, στην εκπομπή του κυρίου Λιάτσου. Δεν έγινε κάτι τέτοιο.
Αυτό που έγινε, για το διευκρινίσαμε, είναι ότι διαβάστηκε ένα μήνυμα ενός τηλεθεατή από τον κύριο Λιάτσο, ο οποίος ζητούσε να γίνει μια αναμέτρηση ανάμεσα σε μένα και στον κύριο Μασουράκη. Βεβαίως ο κύριος Μασουράκης ήταν οικονομολόγος επικεφαλής του τμήματος μελετών της Alpha Bank και σας προκαλώ να βρείτε στο διαδίκτυο τα δελτία, τα οικονομικά δελτία της Alpha Bank από το 2010 και μετά. Εγώ θα σας έλεγα αν έχετε γερά νεύρα και πιο πριν και να μου πείτε εάν ένα από αυτά που έχουν πει ισχύει για την ελληνική οικονομία. Ούτε ένα. Έτσι λοιπόν δεν θα δεχτεί ο κύριος Μασουράκης αντιπαράθεση, γιατί πολύ απλά το πρώτο πράγμα που θα δεχτεί σαν πώς να το πούμε, παρατήρηση είναι γιατί να είσαστε σοβαρός και να σας πάρουμε στα σοβαρά όταν οτιδήποτε έχετε πει τα τελευταία 6 χρόνια και βάλε δεν ισχύει. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά για μένα ένα σοβαρό κριτήριο. Θα πάρω στα σοβαρά κάποιον ο οποίος έχει επαληθευτεί. Αυτά που λέει έχει ένα ειδικό βάρος στην πραγματικότητα και στις οικονομικές εξελίξεις. Πώς να πάρω στα σοβαρά έναν τύπο ο οποίος πληρώνεται για να πει ηλιθιότητες. Τον κύριο αυτόν μαζί με τον κύριο Καραμούζη και κάτι άλλο τους περιέλαβα αρκετές φορές επί ποντικιού. Όταν κάνανε εκτιμήσεις ότι μέσα σε 6 μήνες η ελληνική οικονομία θα ανακάμψει, ότι τα μνημόνια είναι αυτά και τα γνωστά και τα γνωστά. Λοιπόν, τέτοια πρόσκληση λοιπόν δεν υπάρχει, όπως διευκρινίστηκε, διότι δεν εξηγήθηκε γιατί, απλά καταλαβαίνω ότι αν είναι δυνατόν ο κύριος Μασουράκης τώρα να βρεθεί απέναντί μου. Θα γελάς και το παρδαλό κατσεκί και το ξέρει πολύ καλά και ο ίδιος και αποφεύγουμε τις κακοτοπιές. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αν θέλετε να τον πιστεύετε αυτόν τον κύριο, και όποιον άλλον κύριο πιστεύετε, βεβαίως κακό του κεφαλιού σας, αυτό είναι το επίπεδο του καθενός, αυτό κρίνει. Αλλά για μένα είναι ένα βασικό κριτήριο. Βεβαίως ακούω όλες τις απόψεις, ακόμη και αυτών που μέχρι χθες λέγανε παραλαπίπες, αλλά το πρώτο βασικό ζήτημα είναι ελέγχεις αν αυτός που σου μιλάει ή που σου τοποθετείται έχει μια βασική, πώς θα το πούμε, αξία σαν λόγος. Εάν έχει επιβεβαιωθεί μία, δύο, τρεις φορές, mm-hmm. θα πρέπει να τον πάρεις πιο σοβαρά από τους υπόλοιπους. Όχι, δεν είναι απαραίτητο να συμφωνήσεις, αλλά θα πρέπει να τον πάρεις πιο σοβαρά. Όταν σου λέει παρλαπίπες μια ζωή ολόκληρη και στο παίζει και chief economist της Alpha Bank και τώρα του SEV, καταλαβαίνετε ότι όχι μόνο δεν τον παίρνεις σοβαρά, τον παίρνεις στην πλάκα. Εντάξει, αυτό το πράγμα. Από εκεί και πέρα βεβαίως. Εδώ είμαστε. Εδώ μπορούμε να, πώς το λένε, όλα μπορούν να γίνουν εδώ. Από εκεί και πέρα σχετικά με το ζήτημα λοιπόν της και επειδή μας ρωτάει και ο φίλος ο Μπάμπης για τη Finance Bank, για την Finance Bank, την πώληση της Finance Bank από την Εθνική Τράπεζα αυτή την εποχή, να ξεκαθαρίσουμε πολλά πράγματα. Η Finance Bank ήταν ο καλύτερος τρόπος όπου διάλεξε το ελληνικό πολιτικό σύστημα διαμέσου των τραπεζών να ενισχυθεί το καθεστώς Ερντογκάν. Διαμέσου της Finance Bank και της Εθνικής διοχετεύτηκαν μαύρα κεφάλαια προς και από την Τουρκία προκειμένου να ενισχυθεί η λεγόμενη ελληνοτουρκική φιλία. Ελληνοτουρκική φιλία των μαφιόζων, για να καταλάβουμε. Λοιπόν, έχουν γίνει τέτοιες ιστορίες με αυτή τη Finance Bank. Πρώτα κύρια ήταν μια χρεοκοπημένη τράπεζα η οποία υποστήριξε και έβαλε πλάτη στο κόμμα του Ερντογκάν και με όλο αυτό το καθεστώς του Ερντογκάν, μπαίνοντας μέσα πολλά εκατοντάδες εκατομμύρια, και αμέσως τι έγινε, προκειμένου να μην κλείσει, έτρεξε η Εθνική και την αγόρασε, πόσο νομίζω, 2-2,5 δις τότε. Τώρα την πουλάει για ψίχουλα, διότι πρέπει να κλείσει αυτή η δίωδος, διότι αλλάζει το τραπεζικό περιβάλλον συνολικά και δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να, να υπάρχουν τα ίχνη που συνδέουν την ντόπια ολιγαρχία με την τουρκική ολιγαρχία και με την τουρκική μαφία με την ελληνική κοζανόστρα. Αυτή είναι η όλη ιστορία. Άλλωστε ενδεχομένως η πώληση να σημαίνει και άλλα πράγματα. Ενδεχομένως να σημαίνει το τέλος του ίδιου του Ερντογκάν, γιατί αν νομίζετε ότι ο Ερντογκάν θα τη βγάλει καθαρή μετά από αυτά που κάνει και
Και βέβαια τίποτα. Απλά οι Αμερικανοί και το ΝΑΤΟ ακολουθούν τακτική. Χρησιμοποιούν κάποιος ο οποίος είναι αναλώσιμος, έτσι αλλιώς θέλουν να τον ξεφορτωθούν. Το δημιουργούν κατάσταση υψηλών προσδοκιών για να το ρίξουν στο λάκκο, το λέω, με τα λιοντάρια. Άλλωστε, αν επιλέξει η Ρωσία να κλιμακώσει τα αντίμετρά της ενάντια στην Τουρκία, η Τουρκία δεν αντέχει ούτε εβδομάδα σε μια τέτοια αναμέτρηση. Από εκεί και πέρα, όπως καταλαβαίνετε, δεν έχουν παρά να επιλέξουν τη διάδοχη κατάσταση. Οι Αμερικανοί γνωστοί και μη εξαιρεταίοι και μη αφρατέοι. Πάμε σε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Αξίζει τον κόπο, νομίζω ότι είναι έτσι πολύ για τα ζητήματα της εξέλιξης που έχουμε στην Τουρκία και με την αναμενόμενη κλιμάκωση που φαίνεται να υπάρχει, μία απάντηση της μία τοποθέτηση που έγινε εκ μέρους των Τούρκων κομμουνιστών, οι οποίοι έβγαλαν την εξής ανακοίνωση. Αυτή τη χώρα την κυβερνά μια, εννοεί την Τουρκία, μια αλογάριαστη, ανόητη και ανήθικη συμμορία. Αυτό είναι που φανερώθηκε πάλι σήμερα. Και αναφέρεται βεβαίως στη γνωστή κατάρρευση του ρωσικού μαχητικού. Τα νότια σύνορα της Τουρκίας είναι διάτρητα. Από εκεί περνάνε οι συμμορίες της ISIS, οι Ισλαμιστές της Φρίκης, τα κομβόι πετρελαίου που χρηματοδοτούν την οικογένεια του Ερντογκάν, οι στρατολογημένες στις πόλεις μας ομάδες τζιχαδιστών, τα εκρηκτικά που σκάνε στις πλατείες μας, αλλά και οι μανιακοί που νοσηλεύονται στα νοσοκομεία μας. Και βγαίνει ο Πρωθυπουργός και λέει: όποιος παραβιάσει τα νεαρία και χερσαία σύνορά μας. Όλα τα κρατικά όργανα μέχρι και οι έπαρχοι στην Τουρκία έχουν προστατευτεί για να μεγαλώσει ο πόλεμος και οι σφαγές στη γειτονική Συρία. Και βγαίνει ξεδιάντροπα ο Πρωθυπουργός και λέει πως δεν έχουμε βλέψει στο έδαφος καμίας χώρας. Πραγματικά η χώρα μας βρίσκεται υπό μεγάλη απειλή. Η απειλή αυτή είναι ο συνασπισμός της οπισθοδρόμησης που θεωρεί ως εξωτερική πολιτική τη μετατροπή ολόκληρης της Τουρκίας σε κυδεμόνα των Ισλαμιστικών συμμοριών. Η μεγαλύτερη λοιπόν απειλή που έχουμε είναι ο συνασπισμός της ISIS, των Αράβων, Σεΐχιδων, της Αλ-Κάιντα και πολλών υπηρεσιών πληροφοριών που έχουν γίνει συνεταίροι με το ΑΚΡ, είναι το κόμμα του κ. Ερντογκάν. Γι' αυτό ακριβώς δεν έχει καμιά σημασία αν το ρωσικό αεροσκάφος παραβίασε ή όχι τα σύνορα. Δεν έχει καμιά σημασία αν ο κινούμενος με βάση τα δικά του συμφέροντα Πούτιν είναι ή όχι σωτήρας των λαών της εποχής. Το σημαντικό είναι το δικαίωμα του Συριακού λαού και της νόμιμης εκπροσώπησής του να προστατευτούν από την Ισλαμική τρομοκρατία. Το σημαντικό είναι το δικαίωμα που έχει ο λαός μας να γλιτώσει από τους κήρυκες του πολέμου και από τις αλογάριαστες συμμορίες. Βεβαίως, αυτή η τοποθέτηση θα τη δείτε με παραλλαγές και από άλλα κόμματα στην Τουρκία, της αντιπολίτευσης, κυρίως της αριστεράς, αλλά και όχι μόνο, δημοκρατικά κυρίως κόμματα, αλλά δεν θα δείτε από κανένα ελληνικό κόμμα, διότι δεν μας ενδιαφέρει. Βεβαίως, σαν σήμερα, οφείλουμε να πούμε, και μια και μιλήσαμε για τους Τούρκους κομμουνιστές, οι οποίοι φαντάζομαι ότι θα δεχτούν την επίπληξη του Περισσού, διότι εκ Περισσού δεν μπορείς να μιλάς με αυτόν τον τρόπο για τη χώρα σου, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, σήμερα, στις 25 Νοεμβρίου 1942, γίνεται η γνωστή ανατινάξη του Γοργοπόταμου. Και φυσικά, σε μια άλλη επέτειο, σε μια αντίστοιχη επέτειο, στην επέτειο του 1964, γίνεται αντίστοιχη έκρηξη από νάρκες που τοποθετήθηκαν εκεί από παρακρατικούς, με πάρα πολλά θύματα, που συγκαλύφθηκε όμως συνολικά τότε και από την Ένωση Κέντρου, και διότι η Ένωση Κέντρου ήταν στην κυβέρνηση, και από το παρακρατικό κόσμο. Όπως αποκαλύφθηκε αργότερα, δεν υπήρχε ναρκοθέτηση εκεί, έγινε επίτηδες μόνο και μόνο για αυτήν την ιστορία. Τώρα η ναρκοθέτηση δεν υπάρχει λόγος να γίνεται, δεν πατάει κανένας το πόδι του, ιδιαίτερα όταν πηγαίνει ο κ. Κουτσούμπας, που επίσης πρωτοστατεί στο γκρέμισμα της γέφυρας. Ευτυχώς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει εκεί. Όταν είχαν παρουσιαστεί στο κέντρο εκπαίδευσης Λαμίας, ήταν η πορεία εκπαίδευσης που κάναμε από το στρατόπεδο στο Γοργοπόταμο. Ήταν η βασική μας πορεία και έτσι είχαμε γνωρίσει
πολλά αξιοθέατα της περιοχής. Δεν νοιάζει κανέναν το τι έγινε, γιατί για όλα αυτά ο καπιταλισμός, ο ιμπεριαλισμός και ο Ερνέστο Γκεβάρα. Λοιπόν, κατά τα άλλα βεβαίως εμείς ασχολούμαστε με τα δικά μας. Για να δούμε ποια είναι τα δικά μας. Καλησπέρα μας, λέει ένας φίλος, ο φίλος ο Γιώργος. Ένα σχόλιο για τις προεδρικές εκλογές στην Αργεντινή και την εκλογή φιλελεύθερου υποψηφίου μετά από 12 χρόνια. Θα πρέπει να δούμε καταρχάς πώς έγιναν οι εκλογές. Δεύτερον, ποιον επέλεξε να δώσει τη μάχη, το κόμμα, το κυβερνόν κόμμα, και πώς ακριβώς έγινε η όλη ιστορία των εκλογών, που δεν είναι καθόλου εύκολο να την καταλάβει κανείς, διότι εκεί γίνονται κατά περίπου όπως το αμερικανικό σύστημα. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβεις ακριβώς πώς βγαίνουν οι συγκεκριμένοι. Δεύτερον, το προεδρικό κόμμα της κυρίας Φερνάντες δεν έκανε αυτά που έπρεπε για να μπορέσει να κυριαρχήσει. Δεύτερον, δεν έκανε τις απαραίτητες συμμαχίες, δεν ανέδειξε τα πρόσωπα που είχαν παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο ώστε να πραγματικά να ακολουθεί αυτή η ριζοσπαστική πορεία που είχε, και έτσι η Αργεντινή μετά από 12 ολόκληρα χρόνια μετά την ολοκληρωτική της καταστροφή επιλέγει πρόεδρο που θα τη γυρίσει στην πρώτου 2001 εποχή. Μπράβο παιδιά. Και ισανότερα. Ναι, θα πάνε ξανά στο 2001 και θα, ξέρετε, ο φαύλος κύκλος. Αυτή είναι η ιστορία. Αυτό είναι όταν δεν εκδημοκρατίζεις τη χώρα, δεν εμπιστεύεσαι τον λαό, δεν επιτρέπεις τον ίδιο τον λαό να εκφραστεί πρωτογενώς από μια πραγματική δημοκρατία και κρατάς τις δομές, πολιτικές δομές του παλιού κομματικού διεφθαρμένου πολιτικού συστήματος. Δεν δέχτηκε ποτέ το κόμμα της κυρίας Φερνάντες ή του κυρίου Κίχνερ να τα βάλει με την ντόπια ολιγαρχία, η οποία είναι αδίσταχτη, στηρίζεται σε μια φυλετική αντίληψη ότι η ολιγαρχία, η οποία ξεκινάει από τους Ευρωπαίους επίκους γεωκτήμονες σε βάρος τους των ντόπιων, της ντόπιας φτωχολογίας των Ινδιάνων, και έχουν αντίληψη ότι αυτοί είναι Ευρωπαίοι και όλοι οι υπόλοιποι πληθυσμός των Αργεντίνων δεν είναι τίποτα αλλά παραμυγάδες και μπάσταρδοι, έχουν έντονα φυλετικές αντιλήψεις, και αυτή η ολιγαρχία δεν συνετρίβει. Όχι μόνο δεν συνετρίβει, αλλά σε ολόκληρη την πορεία του Κίχνερ αλλά και της Φερνάντες έγιναν απαράδεκτες παραχωρήσεις προς αυτούς. Χαρακτηριστικά είναι ότι όταν επεστράφησαν οι καταθέσεις μετά το Κοραλίτο που έγινε, δηλαδή που χάθηκαν οι καταθέσεις στην Αργεντινή, επεστράφησαν οι καταθέσεις αυτές σε μια διάρκεια περίπου 10 χρόνων σε τρέχον νόμισμα, φυσικά σε αργεντινικό πέσος. Όμως οι καταθέσεις αυτές δεν ήταν καταθέσεις που αφορούσαν τη μεσαία τάξη ή τη φτωχολογία. Η φτωχολογία δεν είχε καταθέσεις. Η μεσαία τάξη είχε ένα μικρό μέρος των καταθέσεων, ενώ το κύριο όγκος των καταθέσεων ήταν αυτής της ολιγαρχίας των γεωκτημόνων και των να το πούμε έτσι, των Ευρωπαίων αποικιοκρατών, γόνων Ευρωπαίων αποικιοκρατών, κυρίως της ισπανικής αριστοκρατίας, της Παλαιπωτέ. Είναι εντυπωσιακό, εάν πας αυτά τα σαλόνια, σου θυμίζει μια αριστοκρατική κοινωνία που στην Ευρώπη έχει χαθεί, ακόμη και στην Ισπανία, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Λοιπόν, τι κάνανε αυτοί οι κύριοι και κυρίες μόλις πήρανε το πέσο που στις εγκαταθέσεις εκεί, πήραν όλο αυτό το πέσο, όλος αυτός ο όγκος χρήματος που είχαν πάει. Μέχρι τότε το πέσο είχε μόλις υποτιμηθεί κατά 50%, δηλαδή ήταν πάρα πολύ μικρή διακύμανση του πέσο, του αργεντινικού πέσο, σε σχέση με με τότε που ήταν peg, δηλαδή με τότε που είχε κλειδώσει στο 1:1. Και τι κάνανε αυτοί οι κυρίες και κύριοι? Ρίξανε στη διεθνή αγορά, αγοράζοντας μανιωδώς δολάρια. Δυστυχώς η κυβέρνηση δεν πήρε μέτρα. Δεν πήρε μέτρα απαγόρευσης αγοράς δολαρίων ή μονοπόλησης της αγοράς δολαρίων διαμέσου κεντρικής τράπεζας. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα μπορείς να ελέγξεις και να φορολογήσεις τις αγορές αυτές με κατάλληλο τρόπο, ώστε η αναδιανομή από την κερδοσκοπία με το ξένο νόμισμα να γίνει αναδιανομή υπέρ του κράτους και μέσω του κράτους υπέρ των αδυνάτων. Δεν έγινε τέτοιο. Απελευθέρωσε την αγοράς δολαρίων και έτσι έγινε μια τρομακτική σπέκουλα
σε βάρος του αργεντινικού νομίσματος, με αποτέλεσμα το 2012 να φάει τις φαλιάρες της αρκούδας, να πέσει πάρα πολύ και βεβαίως να λιγοστέψουν σημαντικά τα συναλλαγματικά αποθέματα της χώρας. Τώρα είναι σε μια κατάσταση η Αργεντινή που με τις φιλελεύθερες πολιτικές αυτού του γελίου τύπου, ο οποίος έχει, έχει στην προϋπηρεσία του πάρα πολλά μαύρες κοιλίδες, και εγώ απελπίζομαι και λέω, ρε παιδί μου, εισαγγελείς δεν είχαν, δεν τους κυνηγάγανε, δηλαδή έλεος ρε γάμωτο, δεν ανοίξαν όμως τα δευτέρια, δεν ανοίξαν. Για παράδειγμα, τι είχε γίνει με το σκάνδαλο Siemens στην Αργεντινή? Είχε αποκαλυφθεί ότι εμπλέκεται ο Μένεμ και όλη η κυβέρνησή του, ανάμεσα αυτούς και ο τύπος αυτός που εκλέχθηκε αυτή η ιστορία. Γιατί δεν έγινε τίποτα στην Αργεντινή? Γιατί δεν συνελήφθησαν όλοι αυτοί? Γιατί δεν πήγανε φυλακή? Να τώρα η συμμορία ξανά στα πολιτικά πράγματα. Και να μου το θυμηθείτε ότι αυτή τη φορά, εάν γίνει κάποια αλλαγή, εάν υπάρξει κάποια αλλαγή ή προσπάθεια αλλαγής, θα γίνει με τα όπλα. Θα γίνει με τα όπλα, διότι προσέξτε, από τη μια οι προσδοκίες υπάρχουν, ο κόσμος υπάρχει εκεί έξω. Απλά τι έγινε? Με την πολιτική την ανερμάτιστη που ακολούθησε στην Αργεντινή, έχασε σημαντικά στρώματα που ήταν μεσαία, τα οποία θέλανε να παίξουν, να το πούμε έτσι, με τη διεθνή αγορά, έχοντας πολύ μεγάλο απόθεμα χρήματος. Δεν φορολογήθηκαν όπως θα έπρεπε να φορολογηθούν, ώστε να γίνει ένα διανομή εισοδήματος, και έτσι υποστήριξαν αυτές τις αμερικανοπαθείς ιδέες. Η μάζα όμως, η φτωχολογιά, έχει κερδίσει. Έχει οριακά βελτιώσει τη θέση της. Κάτι το οποίο έχει να γίνει ουσιαστικά από την εποχή της δεκαετίας του 50. Αυτό το πράγμα θα πρέπει αντικειμενικά να κατασταλεί. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Πώς να δεχτεί ο μέσος Αργεντίνος επιστροφή στην πολιτική του Δελτανιτάφ? Και έτσι θα γίνει άγρια καταστολή. Αυτή η άγρια καταστολή θα δείτε ότι θα φέρει όπλα, χρήση όπλων. Είτε θα γίνει από την επίσημη κυβέρνηση, είτε από τα κάτω. Αλλά θα πάει εκεί. Έτσι γίνεται σε αυτές τις καταστάσεις, δυστυχώς. Ένας φίλος μας λέει ότι θα ήθελα ένα σχόλιο για την τεράστια εισόδηση χρυσού από τη Ρωσία, την Κύρα και την Ινδία, καθώς και τι ρόλο θεωρείται πως θα παίξει το κίτρινο μέταλλο στην παγκόσμια σκακέρα, όπως αυτή θα διαμορφωθεί στο μέλλον, όπου ενδεχομένως το χρυσό, το δίχως αντίκτυσμα χαρτονόμισμα θα καταρρεύσουν. Καταρχάς, υπάρχει μια πολύ μεγάλη παρανόηση. Το μεγάλο θέμα είναι ότι έχουμε ζήσει αλλεπάλληλες καταρρεύσεις του ίδιου του χρυσού. Αλλεπάλληλες καταρρεύσεις. Λοιπόν, η τελευταία μεγάλη κατάρρευση ήταν με τον Bretton Woods στα 1973, όταν αναγκάστηκε πλέον και οι Ηνωμένες Πολιτείες να αποσύρουν τη σύνδεση του νομίσματός τους με το χρυσό. Και έτσι να απελευθερωθούν οι συναλλαγματικές ισοτιμίες με όλα τα υπόλοιπα νομίσματα. Δεν διασφαλίζει τίποτε απολύτως το χρυσάφι. Η Ρωσία, η Κίνα, η Ινδία, όπως αντίστοιχα και η Γερμανία, η οποία είναι δεύτερη στον κόσμο σε συσσόρευση χρυσού, μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεύτερη, δεν το κάνουν για τη στήριξη του νομίσματος, αλλά για έκτακτες συνθήκες, είτε μεταβολή, νομισματική μεταβολή, είτε για πόλεμο. Γι' αυτό το κάνουν. Δεύτερον, δεν είναι σωστό ότι τα χωρίς αντίκρισμα χαρτονομίσματα θα καταρρεύσουν. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Ίσα-ίσα, τα χαρτονομίσματα τα οποία δεν έχουν αντίκρισμα σε χρυσό, αλλά έχουν αντίκρισμα στη δυναμική μιας οικονομίας, έχουν αποδειχθεί ότι είναι τα πιο σταθερά χαρτονομίσματα στον κόσμο. Απόδειξη το γεγονότος ότι όταν η Ελλάδα έφυγε από το χρυσό κανόνα το 1932, παρακαλώ, λίγο πριν κηρυχτεί χρεοστάσιο από τον Ελευθέριο Βενιζέλο, και χρησιμοποίησε το ελεύθερο χαρτονόμισμα, τη δραχμή δηλαδή, ως ελεύθερο μετατρέψιμο χαρτονόμισμα. Σας πληροφορώ ότι ήταν μια από τις καλύτερες περιόδους και τις πιο σταθερές περιόδους που είχε η δραχμή, μέχρι που την ανέλαβε ο Μεταξάς και την ξέσκησε. Γιατί ήταν υποχρεωμένοι να κάνουν τέτοιες πολιτικές ώστε να ενισχύουν την εσωτερική παραγωγή, να προστατεύσουν την οικονομία και να μπορέσει να αναπτυχθεί και η βιομηχανία. Ακριβώς, έστω και με τον τρόπο που το έκαναν, γιατί δεν ήταν ένα ολοκληρωμένο σχέδιο παραγωγής ανασηκώτησης της χώρας, αλλά και ακόμη και με τον τρόπο που το έκαναν, έδωσαν τέτοια ενίσχυση στο νόμισμα,
που παρατηρήθηκε μια τέτοια οικονομική άνοδος, η οποία ήταν η πρώτη φορά στην Ελλάδα που γνώριζε τέτοια οικονομική άνοδο, χωρίς η Ελλάδα να έχει ανάγκη ή να προσφύγει σε ξένα κεφάλαια, είτε με τη μορφή των δανείων είτε με τη μορφή του άμεσου επενδυτικού κεφαλαίου. Άρα λοιπόν δεν ισχύει αυτό. Το χαρτονόμισμα που δεν χρησιμοποιεί την σταθερότητα της παραγωγής και της εργασίας, άρα και της παραγωγικότητας της εργασίας, είτε χρησιμοποιεί το χρυσό, είτε χρησιμοποιεί τα δούνε λαβίνη στη χρηματαγορά, είναι έολο, έρμεο χαρτονόμισμα των συνθήκων κρίσης. Όταν κατέρευσε ο χρυσός κανόνας, νομίσματα όπως η λίρα, το δολάριο, το γερμανικό μάρκο ή το γαλλικό φράγκο κατέρευσαν, διαλύθηκαν, και η κατάρρευση αυτή είναι η μεγαλύτερη κατάρρευση νομισματική που έχουμε γνωρίσει ιστορικά, μετά φυσικά από τη σημερινή που πραγματικά ακόμη δεν, μάλλον μεγαλύτερη και από τη σημερινή, ακόμη η σημερινή δεν έχει ξεπεράσει το επίπεδο κατάρρευσης νομισμάτων που είχαμε με το χρυσό κανόνα. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να σκεφτόμαστε έτσι. Ίσα ίσα το φτύνεμα του χαρτονομίσματος, το να το μετατρέψει σε ένα ευτελές, το να χρησιμοποιήσει ένα ευτελές χαρτονόμισμα ή σαν νόμισμα, σαν τραπεζογραμμάτιο, σαν μέσο ενδιάμεσο, ώστε να μπορεί πρώτον να είναι διαθέσιμο στην οικονομία και πιο εύκολο να αντιστοιχηθεί στις συναλλαγές και στην παραγωγή, είναι η καλύτερη λύση για τη σταθεροποίηση. Βεβαίως με την προϋπόθεση ότι ενισχύσεις την εργασία και τα αποτελέσματά της. Αν δεν τα ενισχύεις αυτά τα πράγματα, καληνύχτα, τραχαγύρευε και δεν μπορούμε να μιλάμε για σταθερότητα. Ένας φίλος, ο Γιώργος, μιλούσε για το, λέει για το Μελισανίδη. ΣΥΥΠΑΣ, γιατί είναι και περίεργος τύπος αυτός. Σχετικό με το θέμα της ημέρας και πάνω απ' όλα με το επερχόμενο κίνδυνο καταστροφή που ελπίζω να μην έρθει, θα βγάλετε το Νικήτα να μας αναλύσει το καινούργιο 20 ευρώ. Ρε Συστέλιο, έλεος δηλαδή, το ζητάει ο οργανισμός σου, γάμο το μου. Λοιπόν, μνημόνιο στους Δήμους, κήρυξε πτώχευση ο Δήμος Σαλαμίνας, ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και δεν θα είναι ο πρώτος, ούτε βεβαίως ο τελευταίος. Και άλλωστε είναι μια προσυμφωνημένη διαδικασία με τους Γερμανούς, προκειμένου οι Γερμανοί να βάλουν χοντρό χέρι στους Δήμους. Ήταν το αντικείμενο της τελευταίας, ανάμεσα στα αντικείμενα της τελευταίας εταιρικής συνάντησης ανάμεσα στους Γερμανούς και τους Έλληνες δημάρχους. Πώς κηρύττει το πτώχευση? Τα τεινάζω όλα στον αέρα, αφήνω ξεκρέμα στους πάντες, απλήρωτους στους πάντες και μετά έρχονται ως σωτήρες οι Γερμανοί. Τόσο ωραία. Σύμφωνα με το φίλο εδώ, η κυρία Δούρου, στο προσχέδιο του προϋπολογισμού της περιφέρειας για το 2016, συμπεριέλαβε και τα 20 εκατομμύρια του Σγουρού για το Μελισανίδη. Πέρυσι, η παράταξή της είχε πει πως δεν πρόλαβαν να αλλάξουν τους κωδικούς, φέτος θα έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε τι δικαιολογία θα σκαρφιστούν. Αυτό που είπε και ο Παπαμίκος. Σφάλμα. Τεχνικό σφάλμα. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο? Όχι. Από τα mail και τα μηνύματα είσαι εντάξει? Ναι, προς το παρόν ναι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε κάπου εδώ μπορούμε να βάλουμε, μάλλον να βάλουμε λίγη μουσική, γιατί έχουμε λίγο χρόνο ακόμα και ίσως κάποιος θελήσει να επικοινωνήσει ή έχουν και κάποια πιο νέα είδηση και επανερχόμαστε. Αγαπητές φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε στο μικρόφωνο ο Δημήτρης Καζάκης και βεβαίως συζητάμε για τα τεκτενόμενα γύρω κυρίως στη χώρα μας, βέβαια, γιατί εμείς έχουμε σοβαρά θέματα να ασχοληθούμε. Ναι. Δεν μπορούμε να ασχολούμαστε τώρα με ανοησίες, πολέμους και όλα αυτά τα πράγματα, γιατί αυτά τα έχουμε λυμμένα.
μας προστατεύουν οι φίλοι Αμερικανοί, Ευρωπαίοι, Ελοχήμ, Νεφελήμ και όλοι από το Α, τον Κεντάβρο έως το Σύριο. Και φυσικά εμείς δεν κινδυνεύουμε από τίποτα, όλοι οι άλλοι θα χαθούν, εμείς θα είμαστε εδώ. Μας το διαβεβαιώνει ο κύριος Βελόπουλος. Ο κύριος Λιακόπουλος. Έχουμε και ζωτικό πρόβλημα για τη χώρα μας, δεν έχει πρόεδρο η Νέα Δημοκρατία. Και ο πατήρ Παΐσιος. Α, να, λοιπόν, έχουμε μία γραμμή. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά. Σας ήθελα να, Δημήτρη. Ναι. Σ' ακούω και έχω, έτσι, χαίρομαι που είσαι καλά. Και όλοι σας παιδιά να είστε καλά. Και εύχομαι καλό αγώνα σε όλους. Θέλω να κάνω μια ερώτηση. Και θέλω να, έτσι, να πεις δύο κουβέντες. Πώς μπορούμε να φύγουμε, πώς το βλέπεις το πράγμα να φύγουμε έτσι από αυτή τη μέκαινη των μνημονίων. Πώς βλέπεις ότι μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτήν την κατάσταση που τώρα μας τρώει τόσα χρόνια, από τη στιγμή που και ο Τσίπρας, ας πούμε, παραδόθηκε, ας πούμε. Ναι. Το πώς μπορούμε να φύγουμε. Πώς μπορούμε να φύγουμε, βέβαια. Δεν μπορούμε να φύγουμε. Να ξέρεις, τώρα ξέρετε, με έχεις ακούσει, πολλές φορές έχω βγει και εγώ έχω πει για ένωση. Γιατί να, γιατί να φύγουμε. Μια χαρά είμαστε. Καταλαβαίνεις τι να πω. Δηλαδή με τη, όλοι μαζί, το έχω πει, το λέω και στη ΛΑΕ, το λέω και σε εσάς, το λέω σε όποιον, ότι μόνο η Ένωση μπορεί να δώσει μια οδό, κατά τη δική μου γνώμη. Εντάξει, ναι, αλλά εντάξει, γιατί να φύγουμε όμως, δεν καταλαβαίνω. Εννοώ, καταλαβαίνω, να ξεφύγουμε από την δυσφορία των μνημονίων, αυτό λέω. Ναι, γιατί να γλιτώσουμε. Δεν καταλαβαίνω, τι. Γιατί να γλιτώσουμε τα μνημόνια. Γιατί να γλιτώσουμε. Γιατί. Μια χαρά δεν είμαστε. Μια χαρά είμαστε. Βέβαια. Δεν ξέρω, εγώ δεν το βλέπω πως είμαστε μια χαρά. Ξέρω εγώ. Αφού ο κόσμος το επιλέγει, δεν είναι σεβαστή η επιλογή του κόσμου. Δεν είναι ποιος κόσμος. Ο μισός κόσμος δεν πήγε να ψηφίσει. Γύρισε και αυτό επιλογή. Σε όλο το πολιτικό σύστημα. Και αυτό επιλογή είναι. Το γύρισε την πλάτη σε όλο και το πολιτικό σύστημα. Μιλάμε για του δημόσιου υπάλληλου, λέω τώρα. Όχι, δεν μιλάω για του δημόσιου υπάλληλου, γενικά λέω. Εφόσον γύρισε την πλάτη στο υπόλοιπο. Άντε, α κάνουμε, α πούμε, να βγάλουμε τον Τσίπρα για να μα δώσει τα. Πώ το λένε, τα. Κάτι παράλληλα προγράμματα, κάτι τέτοια που έλεγε. Μα νομίζω, με συγχωρείς, ο κόσμος είπε, είτε φεύγοντας από τις κάλπες, δηλαδή, πώς να το πούμε, τηρώντας την στάση της αποχής, είτε πηγαίνοντας να ψηφίσει, τι είπε, δώστε μια ακόμη ευκαιρία στο παιδί. Το δώσαν. Εντάξει, το παιδί όμως, το παιδί, αλλά το παιδί αυτή τη στιγμή καταστρέφει την Ελλάδα. Καταστρέφει τις ζωές μας. Αυτό λέω. Αλλά στην ουσία. Αυτή τη στιγμή τα έχει παραδώσει όλα. Δεν διαφωνώ. Εχθές το παιδί είχε τραπεζώματα με το σωμάρα. Βεβαίως, γιατί όχι. Όχι, γιατί αυτή η διοικεί τη χώρα. Ότι ο κόσμος αποκλείεται το βλέπει με καλό μάτι αυτό το πράγμα. Το παιδί να έχει το σουνάρα. Ποιον τώρα, τον τσουβάφο από τον ξένον. Γιατί ρε παιδιά, ας έρθουν οι ξένοι τέλος πάντων να μας φτιάξουν τη χώρα. Από έχουν έρθει ήδη, βρε Δημήτρη, γιατί ποιον έρθουνε. Αυτό να μου πεις. Ήδη λοιπόν, δεν είναι εδώ πέρα. Και ευτυχώς γιατί φτιάχνουν τη χώρα. Τι φτιάχνουν. Εγώ ρωτάω, Δημήτρη μου. Ναι. Σε ρωτάω πώς θα ξεφύγουμε αυτή την ιστορία. Γιατί πρέπει να ξεφύγουμε, δεν μπορεί να πάει η Ελλάδα έτσι. Γιατί να ξεφύγουμε, ευτυχώς το λέω. Για ποιο λόγο να ξεφύγουμε. Μια χαρά είμαστε. Θα έρθουν οι ξένοι τώρα, μας φτιάξουν τη χώρα, θα μας κάνουν το οικόπεδο, το παρτέρι, τα πάντα, όλα. Εντάξει Δημήτρη μου, καλή πλάκα, εντάξει, αλλά δεν είναι πλάκα τα πράγματα. Το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Βλέπουμε άφηση, πολύ σοβαρό είναι. Ίσως παραπάνω από ό,τι καταλαβαίνουμε και εμείς οι ίδιοι. Αλλά ξέρεις κάτι, δεν γίνεται. Βαρέθηκα να λέω τα ίδια τα ίδια. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Αλλά πού να κάνουμε, Δημήτρη, τα πράγματα έτσι καλώ ήδη και τα ίδια είναι. Δεν έχει αλλάξει την πάση χρόνια. Ναι, έχω βαρεθεί λιγάκι να λέω τα ίδια και τα ίδια, επειδή 6 χρόνια να αναλύω πράγματα τα οποία έχουν έρθει. Να ακούω ανθρώπους που εμφανίζονται, πώς να το πούμε, φυτευτοί ή αλεξιωτιστές και να χρησιμοποιούν τη δική μου ανάλυση, τις δικές μου τοποθετήσεις πριν 4 και 5 χρόνια και να το παίζουν, πώς το λένε, πρώτη μούρη, και την ίδια ώρα να μην ενδιαφέρεται κανένας για το τι γίνεται στα παιδιά του, στην οικογένειά του, στη χώρα του. Αυτό λιγάκι με έχει στεναχωρήσει. Γιατί, για ποιο λόγο να κάθομαι εγώ τώρα να σκοτίζω. Δημήτρη, να μην σε στεναχωρεί και να σου πω κάτι. Και το χαρακτηριστικό ενός αγώνα και ενός αγωνιστή είναι η επιμονή και η υπομονή. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Για μένα, για τις δικές μου. Θα τα παρατήσουμε, όχι, δεν θα παρατήσουμε. Πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι όλοι σαν
Δηλαδή είναι αυτό που σου είπα πριν, να πεθάνουμε όλοι, δηλαδή. Όχι, όχι. Εγώ δεν έχω παρατήσει τίποτα. Εγώ συνεχίζω την διαδρομή μου. Αλλά απλά δεν ανέχουμε. Απλά δεν ανέχουμε κάποιους. Μέσα στην Ελλάδα να μας την πάρει ο Σόιμπλε. Ναι, απλά. Δική μας επιλογή θα είναι αυτό. Με συγχωρείς. Όταν βλέπεις ότι ο στόχος σου είναι αυτός μπροστά, αλλά πρέπει να περάσεις από δύσκολα, δύσβατα μονοπάτια και κάθε φορά ψάχνεις τον καλύτερο δρόμο που θα παρακάμψεις το δύσκολο μονοπάτι και αυτός ο δρόμος ή το μονοπατάκι σε βγάζει σε πολύ χειρότερες καταστάσεις και αντί να βάλεις μυαλό πάλι τα ίδια, δεν μπορεί, ό,τι και να σου πει, ό,τι και να σου πω εγώ, ό,τι και να σου πει οποιοδήποτε. Έχεις δίκιο, ο λαός ψήθηκε. Ψήθηκε με τα απόφερτα προγράμματα και με αυτά τα που έλεγε τα τρελά ο Τσίπρας. Εντάξει, ο Αλέξης ο Τσίπρας. Ναι. Αλλά από εκεί πέρα αυτά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει πραγματικότητα. Βλέπουμε τώρα ξανά συντάξει από πού είναι. Βλέπουμε διάφορα να φυγούν, ας πούμε. Δεν υπάρχει υγεία, δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, αφού το ρίχνει, βλέπει. Θα πεθάνει πεθαίνει κόσμος ήδη. Παραδομένος είναι. Πεθαίνει κόσμος ήδη. Αλλά γιατί να κάτσω να ασχοληθώ, ειλικρινά δηλαδή, με το να αναλύσω. Το να ποια είναι η διέξοδο. Δεν τίποτα, Δημήτρη μου. Εγώ ξέρω, θέλω. Εγώ προσωπικά δηλαδή και το ξαναλέω και το λέω και στη ΛΑΕ και το λέω και στην Ενταρσία. Το λέω σε όλου σα, παιδιά. Δεν έχει καμία σχέση τα αριστερά και τα δεξιά κτλ. Εντάξει, δεν έχει σχέση η πατρίδα. Η πατρίδα μα κινδυνεύει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η ένωσή σα πιστεύω ότι είναι η λύση. Και αυτό δεν είναι. Και το κάνετε, και αυτό είναι πατερημόν. Με συγχωρείς, και αυτό πατερημόν είναι. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Και ό,τι προβλέψεις μπας και γλιτώσουμε. Από τη ΛΑΕ προθές, από τη συγκέντρωση που είχαν τη ΛΑΕ που έγινε σε κάποιο σημείο, ναι. Και δώστε ένα χαιρετισμό και μπράβο, και έτσι πρέπει να γίνει, να ενωθείτε, να μπορούμε να προχωρήσουμε. Δημιουργή. Δεν πρόκειται να υπάρξει ενότητα, στο λέω από τώρα. Δεν πρόκειται να υπάρξει ενότητα, στο λέω από τώρα. Γιατί δεν Δημήτρη, τι θα το σώμα. Γιατί πολύ απλά. Δεν γίνεται πρώτον να ενωθείς με κάποιους οι οποίοι έχουν αναγάγει τον πρόσφυγα πάνω από τον Έλληνα και δεύτερον και μάλιστα παίρνουν τα λεφτά από τους Σόρος να το παίξουν μεγαλοεπαναστάτες αντικαπιταλιστές όπως είναι η Στανταρσία παράδειγμα, έτσι. Βγήκαν τα λεφτά από που χρηματοδοτεί η Open Society του Σόρος και η πρώτη μούρη είναι το Φόρουμ Μεταναστών. Η πρώτη μούρη. Εγώ τι δουλειά έχω με αυτούς. Καλύτερα να πάω με το Βαγγέλα το Μεϊμαράκι, μάλλα με δάφτους. Δημήτρη, όμως θα πρέπει να βρεθεί η χρυσή τομή εδώ πέρα τώρα. Όχι, ποια χρυσή τομή. Ποια τομή. Ποια τομή. Ποια τομή. Θα πρέπει να κάνετε και εκείνη πίσω και εκείνη πίσω. Δεν κατάλαβα τι ακριβώς να κάνω πίσω. Μπορείς να τα παίρνεις από το Σόρος για να εκμεταλλεύεσαι ανθρώπους κατεστραμμένους και εγώ να κάνω και κλειστά τα μάτια. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή τότε γιατί να μην πάμε το Ροχάμι. Στο κάτω γραφείς ο άνθρωπος ήταν πιο τίμιος. Και τι θα γίνει, βρε Δημήτρη, τώρα α πούμε για αυτές τις διαφορές που έχετε και δεν μπορώ να προχωρήσω αγώνα. Οι διαφορές, δεν καταλαβαίνεις. Εγώ είμαι Έλληνας, αυτή είναι πουλημένα τομάρια. Ποια είναι ακριβώς η διαφορά. Το καταλαβαίνουμε. Εκτός ξανά μπανά τα ίδια, καταλαβαίνεις γιατί δεν σώζεται αυτή η χώρα. Γιατί αντί να βλέπουμε το καθήκον μας και να σηκώνουμε το ανάστημά μας και να καταλαβαίνουμε ποιο είναι το μπροστά μας, καθόμαστε και ψαχνόμαστε και φτιάχνουμε πώς το λένε, οραματιζόμαστε πώς θα είναι, ξέρω εγώ, στο υπερπέραν. Πώς είναι δυνατόν να συνεργαστείς με δυνάμεις οι οποίοι τα παίρνουν χοντρά από το Σόρος, πες μου. Γιατί δεν συνεργαστήκαμε με τον Τσίπρα. Αυτό δεν το ήξερα, να σου πω την αλήθεια, αλλά εγώ πιστεύω ότι μέσα τώρα αυτή τη στιγμή η ΛΑΕ έχει στελέχη μέσα τα οποία είναι πολύ δυνατά. Βεβαίως. Δεν διαφωνώ. Πιστεύω ότι ένα τέτοιο στέλεχος είναι η Κροτοπούλου. Άλλο στέλεχος πολύ καλό είναι η Μακρύ. Έχει ο Πετράκος. Τώρα άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι. Κάτσε, αφήσαν τις καρέκλες τους και να στηρίξουν το όχι μας. Ναι, ηρέμησε λιγάκι. Πολύ καλά στελέχη όμως δεν λένε τίποτα για την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ. Το ξέρεις. Πώς να συνεργαστείς, τι να πάμε να κοροϊδεύουμε τον κόσμο, να λέμε δηλαδή πάμε να διαγράψουμε το χρέος, αλλά μέσα στο ευρώ. Μέσα στο ευρώ δουλειά. Δεν λένε ότι θα πρέπει να ξεφύγουμε τα μνημόνια. Αυτό λένε. Όχι, λένε να φύγουμε από το μνημόνιο μέσα στο ευρώ. Να φύγουμε να διαγράψουμε το χρέος μέσα στο ευρώ. Δεν το λίγο πιο ανοιχτά το θέμα. Ίσως θα πρέπει να γίνει μια
προσπάθεια, σαν πρώτη προσπάθεια, να δούμε μήπως γίνει κάτι, μια διευθέτηση του χρέους με κάποια ρήτρα ανάπτυξη κτλ. Ως πρώτη φάση. Αν βέβαια δεν δεχτούν οι άλλοι. Ναι, ναι, έτσι λέγανε και κάποιοι άλλοι με τον ΣΥΡΙΖΑ. Με τον Τσίπρα, έτσι λέγανε. Και τα φώναζε ο Δημήτρης, τα φωνάζαμε από εδώ πέρα και θεωρούμασταν όπως τώρα θεωρείς ότι. Τον πούλησε τον αγώνα. Πότε τον πούλησε τον αγώνα? Όταν του λέγε η Κωνσταντοπούλου ότι σε καταψηφίζω αλλά σε στηρίζω. Πότε τον πούλησε τον αγώνα ο Τσίπρας? Τον πούλησε, το είδα. Ναι, πότε τον πούλησε? Γιατί εγώ θυμάμαι την κυρία Κωνσταντοπούλου να φωνάζει Τσίπρας. Εγώ θυμάμαι την Κωνσταντοπούλου να λέει καταψηφίζω μεν, αλλά το αγόρι μας το στηρίζουμε. Τότε δεν είχε πουλήσει? Δεν είχε πουλήσει το δημοψήφισμα? Το πούλησε, βέβαια το πούλησε. Έτσι, μπράβο. Τότε γιατί αυτά τα μεγάλα ονόματα και οι φοβερές προσωπικότητες δεν κάνανε μια ξεκάθαρη τομή και πουλήσανε και τον κόσμο από πίσω? Έτσι. Γιατί όταν τότε, εάν τότε όλοι μαζί λέγαμε το όχι. Εντάξει, φίλε μου, εντάξει. Σε ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα. Μπορούμε να δώσουμε λύσεις για προβλήματα που έχει ο κόσμος στην πατρίδα μας. Για να δώσουμε λύσεις πρέπει να λέμε την αλήθεια. Πρέπει να λέμε την αλήθεια. Αλλά ενωθήκανε για το καλό της χώρας τους. Κοίταξε, αν θέλει. Φίλε μου, αν ψάχνεις καινούργιο Τσίπρα, πήγαινε στην Κωνσταντοπούλου, πήγαινε όπου θέλεις. Αλλά εγώ Τσίπρας δεν γίνομαι. Εσύ που λέγεις Τσίπρα, δεν κατάλαβες καλά. Άλλο θέλω να πω. Εσύ δεν κατάλαβες. Τόση ώρα σου εξηγεί, εσύ. Φίλε. Αν δεις εσύ, αν δει Εντερσία ή κάποιοι άνθρωποι από την ΛΑΕ που δεν γουστάρουνε και πάει το κόμμα να παραδοθεί, τότε έχεις το δικαίωμα να αποχωρήσεις. Ναι. Από εκεί και πέρα, το ζήτημα της Ένωσης, παιδιά, και το λέω σε όλους σας, δεν πρέπει να το αφήσετε. Γιατί όπως είδε και στις εκλογές, μόνοι σας πήγατε και κανένας δεν έκανε τίποτα. Και λοιπόν... Λοιπόν, η αγάπη, δεν μου λες κάτι, κάτσε, γιατί αυτό το ακούω συνέχεια και με κνευρίζει. Δεν μου λες η συνείδησή σου με πόσους ψήφους μετράει. Ποια συνείδησή μου? Η καθαρότητα της συνείδησής σου. Η δυνατότητα να λες εγώ έχω καθαρή συνείδηση και δεν την πούλησα για κανέναν. Πόσους ψήφους μετράει? Εμένα δεν με ενδιαφέρει η ψήφη. Εμένα με ενδιαφέρει να μπείτε μέσα στη Βουλή να κάνετε κάτι σοβαρό ώστε να σωθεί η πατρίδα. Ωστε μην πεθαίνει η πατρίδα από το Τσίπρα ή το κάθε Τσίπρα. Ναι, δηλαδή να ακολουθήσουμε τακτική Κατρούγκαλου. Την Ελλάδα και την πεθαίνουν κάθε μέρα. Δηλαδή να ακολουθήσουμε τακτική Κατρούγκαλου. Ό,τι έκανε ο Κατρούγκαλος θα κάνουμε κι εμείς. Λοιπόν, ενωθείτε, βρείτε τα, αφήστε τις παραμέρους εκεί πέρα διαφορές που έχετε, βάλτε στην πάντα, ενωθείτε και εσύ και η Ανταρσία και όποιος... Εντάξει, τα ακούσαμε φίλε μου, τα ακούσαμε. Εντάξει. Και κάτι Δημήτρη μου. Εντάξει, θα το λάβουμε υπόψη μας. Γεια χαρά. Γεια σου. Να είστε καλά, γεια. Γεια. Λοιπόν, εντάξει, τώρα ο καθένας... Ναι, δεν... Το κυριότερο είναι ότι δεν άκουγε. Δηλαδή, εντάξει, είπε αυτά που έχει να πει, αλλά δεν. Μα δεν έχει λογική. Γι' αυτό και δεν μπορεί να συζητήσει. Δεν έχει λογική. Δηλαδή, με ποιον να ενωθείς? Με την κυρία Κωνσταντοπούλου? Δεν μιλάει καθόλου για έξοδο από το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι ακριβώς να λέμε στον Κοσμάκη? Κοίταξε, μάγκα μου, σου πουλάμε το παραμύθι ότι θα σου διαγράψουμε το χρέος μέσα στο ευρώ. Θα σου πουλάμε το παραμύθι ότι θα είσαι μέσα στο ευρώ και θα έχει σύνταξη και μισθό. Μα σοβαρολογούμε τώρα? Σοβαρολογούμε? Έχω 6 χρόνια έχω αποδείξει ότι δεν γίνεται αυτό. Αποδείχθηκε τον Τσίπρα. Ο Τσίπρας την πούλησε τη δουλειά πριν εκλεγεί, όχι αφού εκλέχθηκε. Μην τρελαινόμαστε ρε παιδιά. Έλεος. Καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Γαζάκη. Ναι, ναι. Έχει μιλήσει αρκετές φορές για συνικοποίηση της Τράπεζας της Ελλάδος, του Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, των ιδιωτικών τραπεζών κλπ. Γενικά, ιδιωτικοποίηση του τραπεζικού τομέα. Εθνικοποίηση θες να πεις. Ναι, ναι. Εθνικοποίηση, ναι. Ναι, ναι. Η απορία μου είναι ότι δεν θα υπάρξει κάποιος νομικός πόλεμος από μετόχους, από Συμβούλιο της Επικρατείας, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι, κανένας νομικός πόλεμος δεν πρόκειται να υπάρξει. Αφενός γιατί προβλέπεται ακόμη και από το Σύνταγμα σήμερα, το άρθρο 107 του Συντάγματος που προβλέπει τη δυνατότητα εθνικοποίησης κεφαλαίων προκειμένου να υπηρετηθεί, να εξυπηρετηθεί εθνικό συμφέρον. Λοιπόν, άρα μπορείς να το κάνεις σήμερα, αρκεί να τεκμηριώνεις την ανάγκη και τη σημασία του εθνικού συμφέροντος
από την εθνικοποίηση που, προχωράς και δεύτερον ακόμη και προσφυγές να υπάρχουν. Και λοιπόν τι έγινε? Ναι, δηλαδή οι μέτοχοι δεν θα μπορούσαν να κάνουν κάτι νομικά, δηλαδή δεν θα απαιτήσουν. Τι είναι, ας πάνε, γιατί... και λοιπόν τι έγινε, θα γίνει τίποτα? Δεν είναι η πρώτη φορά. Να τους δικαιώσει ποιο δικαστήριο? Εάν μιλάμε για τα σημερινά δικαστήρια, δεν θα υπάρχουν. Αν νομίζουμε ότι θα έχουμε τη δικαιοσύνη που έχουμε σήμερα, τότε ξεχνόμαστε. Διότι σήμερα δεν έχουμε δικαιοσύνη. Έχουμε δικαιοσύνη της σκοπιμότητας. Εμείς θα φροντίσουμε να υπάρχει δικαιοσύνη της νομιμότητας. Της συνταγματικής νομιμότητας. Κάνετε μία αλλαγή πρώτα στη δικαιοσύνη και μετά. Ταυτόχρονα γίνονται αυτά. Ταυτόχρονα γίνονται αυτά. Σε οικονομικό επίπεδο δεν θα υπάρξουν προβλήματα. Δηλαδή, αν κοπεί ο ΕΛΑ, αν κοπεί ο ΕΦΣΕΦ, δεν θα. Γιατί να κοπούν όλα αυτά. Θα κοπούν αυτά τα πράγματα, αλλά γιατί να υπάρχει πρόβλημα. Είναι το αντίμετρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως έγινε τον Ιούλιο. Ναι, αλλά αν δημιουργούμε εμείς το χρήμα, ποιο είναι το πρόβλημα? Ναι, κατάλαβα. Εσείς μιλάτε. Εφόσον τώρα το παίρνουμε από τον Ντράγκη. Εγώ λέω, εμείς λέμε να το δημιουργήσουμε εμείς το χρήμα όπως το δημιουργεί ο Ντράγκη για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωζώνη σωστότερα, να το φτιάξουμε εμείς για την ελληνική οικονομία σύμφωνα με τις ανάγκες και τις προτεραιότητές της. Άρα δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Η ελληνική οικονομία ποτέ κάτω από ακόμη τις δυσκολότερες συνθήκες, τουλάχιστον από την εποχή που έχει ιδρυθεί η Τράπεζα της Ελλάδος, δεν έκλεισε τις τράπεζές της. Δεν έκλεισε τις τράπεζές της, γιατί ακόμη και με τους όρους που τις επιβάλλανε να κόβει νόμισμα, δεν, επειδή είχε τον έλεγχο του νομίσματος, στο μέτρο που το είχε, δεν μπόρεσε να μην κλείσει ποτέ τις τράπεζες. Δεν είναι ένα εντυπωσιακό δεδομένο αυτό? Είναι εντυπωσιακό όντως. Απλά δεν ξέρω αν θα μπορέσει να αντέξει αυτό το μεσοδιάστημα η χώρα αυτή την πίεση που ίσως δεχτεί από... την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποια πίεση θα δεχτεί? Δεν ξέρω. Είναι και δεν, έχει τρόπους, δεν έχει τρόπους να πιέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αντίθετα, η Ελλάδα έχει πολλούς τρόπους να πιέσει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτον, τα κόστη εμπορίου, τα οποία είναι τρελά. Θα εκτοξευτούν τρελά προς την Ευρωπαϊκή, από την, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, φεύγοντας η Ελλάδα από εδώ. Είναι τα λιμάνια της ιστορίας. Δεύτερο, είναι πολύ σημαντικό ότι εμείς δεν θα καθίσουμε σταυρωμένα τα χέρια, θα απλωθούμε στη διεθνή κοινότητα. Σημαίνει διεθνείς σχέσεις άλλου τύπου. Με όλες τις χώρες και όχι με 4-5 που τώρα μας απορροφούν, μας ελέγχουν το 60% του εμπορίου μας. Ναι. Όλα αυτά σου δίνουν δυνατότητες και πλεονεκτήματα που σου επιτρέπουν να πας σε μια ομαλή μετάβαση χωρίς κανένα πρόβλημα. Δεν θα εξαρτάς από τη Γερμανία, δεν θα εξαρτάς από κανέναν. Πώς μπορούν να σε πιέσουν? Ναι. Πώς μπορούν? Διάβαζα ενός άσχετου τύπου δημοσιογράφου για την αυτοκινητιστική αγορά που θα πάθει λαχτάρα και τι θα πάθουμε. Μα επίσημα πολιτική του κράτους θα είναι να πέσουν οι πωλήσεις των καινούριων αυτοκινήτων στο 1/4. Γιατί? Για λόγους περιβαλλοντικούς, πρώτα και κύριε. Για λόγους εξυπηρέτησης των υποδομών της χώρας. Δεν μπορεί να έχεις 320.000 αυτοκίνητα όταν στις καλές εποχές. Όχι τώρα, λοιπόν, να πουλάνε στην Ελλάδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό δεν είναι. Είναι σπατάλη άνευ προηγουμένου. Και σε υποδομές και σε καύσιμα και σε ανταλλακτικά, δηλαδή φθορά αυτοκινήτων κτλ. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Θα είναι μια πολιτική η οποία θα πρέπει να είναι ορθολογική. Θα πρέπει να φτιάξουμε μια κοινωνία που να μην έχει ανάγκη ο άνθρωπος το αυτοκίνητο. Θα το έχει απλά για τη χαρά της οδήγησης, να το πούμε έτσι. Και όχι θα είναι βασικό μέσο μετακίνησης όπως γινόταν μέχρι χθες για να πουλάνε αυτοκινητοβιομηχανίες και οι αντιπρόσωποι. Πείτε μου κάτι άλλο. Σας τονάζει καθόλου αν υπάρξει αυτή η μεταβατική περίοδος ένας επικοινωνιακός πόλεμος από Μέγκα, Αντένα, Sky? Όχι, δεν με τρομάζει. Γιατί? Γιατί δεν έχω τίποτα να κρύψω. Δηλαδή, τι να σου πει το Μέγκα Αντένα? Όχι εσάς προσωπικά. Αν ξέρω εγώ θα μπορούσε να προσανατολίσει τον κόσμο προς μια αντεπίθεση. Εντάξει, θα προσπαθήσει να το κάνουν, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Το πρώτο πράγμα που θα κάνεις εσύ είναι πρώτο να πας να τους πεις: μάγκες, πληρώστε τα χρέη. Ναι. Εάν δεν τα πληρώσετε τα χρέη, φέρτε την άδεια. Ναι, είναι εάν την έχουν πάρει την άδεια, που δεν την έχουν πάρει ακόμη. Έτσι δεν είναι? Δεύτερον, θα πληρώνετε κανονικά τους εργαζόμενους σας, γιατί θα αποκατασταθούν οι εργασικές σχέσεις. Δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα με δελτίο παροχής όποτε βρέξει, όποτε χιονίσει και με 300 ευρώ προς τον ημινιάτικο. Θα πληρώνουν κανονικότατα.
Λοιπόν, όποιος δεν πληρώνει κανονικότατα, κλείνει. Δεν μπορείς να χρησιμοποιείς δημόσια περιουσία και να χρησιμοποιείς τους εργαζόμενους σου, λες και είναι κούλιδες. Αν, κοίταξε να σας κάτι. Αν αυτό το πράγμα δεν ισχύει για κανέναν χώρο της οικονομίας, πολύ δε περισσότερο για εκείνους που χρησιμοποιούν δημόσια περιουσία. Και η συχνότητα είναι η δημόσια περιουσία. Άσε που για μένα η δημόσια συχνότητα, η δημόσια συχνότητα, είτε είναι τηλεόραση είτε ραδιόφωνο, έχει προτεραιότητα ο απλός πολίτης. Δηλαδή μια συλλογικότητα. Το κράτος πρέπει να παρέχει τις υποδομές έτσι ώστε τις συλλογικότητες του λαού να αξιοποιούν τη δημόσια περιουσία. Και ό,τι περισσεύει. Βεβαίως, ας φτιάξουν και οι ιδιώτες. Αλλά ό,τι περισσεύει. Όχι πρώτα οι ιδιώτες και απ' έξω ο πολίτης. Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο, πώς μπορεί να είναι δυνατόν να λένε, πώς να το πούμε. Τώρα δεν με φοβίζει και για έναν άλλο λόγο. Όσο υπήρχε το Ράδιο 9 που ήμουνα στην εκπομπή ΑΕ με τον Μάντο Κακλαμάνο, για τους μήνες από Σεπτέμβρη μέχρι Φεβράριο. Σεπτέμβρη του 11 μέχρι Φλεβάρι του 12. Μέχρι 9 Φλεβάρι του 12, δηλαδή αρχές Φλεβάρι. Λοιπόν, τσακίζαμε κόκαλα. Μία εκπομπή στο ραδιόφωνο της Πλάκας. Με καταλαβαίνεις τι λέω, τι εννοώ της Πλάκας. Τίποτα το συγκεκριμένο. Ήταν μία εκπομπή, μία μισή ώρα σχολιασμός. Και αυτή τσάκιζε τα κόκαλα σε τηλεοράσεις. Με αποτέλεσμα να δοθεί εντολή και να κλειστεί η συμφωνία με τον Κοντομινά ώστε να την κόψει την εκπομπή. Ναι, το θυμάμαι το γεγονός. Οπότε, γιατί να τους φοβάμαι. Αυτοί πρέπει να φοβούνται και φοβούνται βεβαίως. Γι' αυτό άλλωστε δεν, δεν βγάζουν κανέναν από εμάς, τουλάχιστον εάν δεν μας φοβόντουσαν και αν μπορούσαν τόσο εύκολα να μας κολλήσουν στον τοίχο, θα μας είχαν κάθε μέρα σαν το Λεβέντι. Ναι, ισχύει. Καλώς κύριε Καζάκη, εντάξει, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Γεια χαρά. Να είστε καλά. Λοιπόν, έτσι αλλιώς έχει περάσει η ώρα. Έτσι. Και θα πω να πούμε ότι ευχαριστώ μια που σας παρακολούσατε. Καλή συνέχεια. Εσάβριο τα νεότερα. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Διαδικτυακός σταθμός «Η Ροή». Συνεχής πηγή παροχής σκέψης. Ειδησιογραφία, πολιτικός σχολιασμός, ψυχαγωγία, επιμόρφωση.